Καλησπέρα σας. Είναι οι αντιθέσεις, οι οποίες απόψε φιλοξενούν τον κριτικό ευρωβουλευτή της πολιτικής κίνησης στο Ποτάμι, τον πανεπιστημιακό δάσκαλο Γιώργο Γραμματικάκη, σε μια εβδομάδα η οποία κλείνει ουσιαστικά με ένα ακόμη επεισόδιο γνωστό εδώ και 4,5 χρόνια του έρχεται δεν έρχεται η Τρόικα στην Ελλάδα εάν δεν ικανοποιηθούν οι απαιτήσεις της. Κύριε Γραμματικάκη, καλησπέρα. Νομίζω ότι σε ένα κινούμενο, διαστελόμενο σύμπαν και σε μια κινούμενη πολιτική πραγματικότητα, το μόνο σταθερό είναι οι εξαμηνιαίες επαφές μας. Εγώ αυτό θέλω να διατηρήσω. Τα άλλα δυστυχώς είναι μόνο θλίψη και μελαγχολία. Ακόμα ένα επεισόδιο της Τρόικα. Να δούμε πώς αντιδράσει η κυβέρνηση. Κύριε Γραμματικάκη, στην εισαγωγή της εκπομπής θέλω να σας ρωτήσω ευθέως. Έχετε τώρα ουσιαστικά 5 μήνες στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Είστε η πρώτη με μεγάλη διαφορά επιλογή πολιτών που επέλεξαν το ποτάμι, με πανελλαδική ισχύ εκλογής. Αν το έχετε μετανιώσει και θα προτιμούσατε να παραμείνετε πανεπιστημιακός δάσκαλος παρά να μπείτε στην ενεργό, στη δρόσα πολιτική, στην πρώτη γραμμή στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Δεν το έχω μετανιώσει καθόλου. Και σε προσωπικό επίπεδο, γιατί ήταν μια, νομίζω, χρειαζούμενη αλλαγή ζωής. Είχα πάντα ένα πολιτικό εαυτό, το λέω συνέχεια, αλλά γιατί επίσης θέλω να το πω ότι όλοι αυτοί που μας στήριξαν, και εμένα προσωπικά και το Μιλτιάδη τον Κύρκο που είναι ο δεύτερος ευρωβουλευτής, πρέπει να έχουν μια περηφάνεια. Να με συγχωρείτε που το λέω έτσι. Γιατί σε αυτούς τους 3-4 μήνες φάνηκε λίγο η δουλειά μας, θα φανεί περισσότερο. Έχουμε μια ομονοούσα διάδα με πολύ καλούς συνεργάτες και επίσης προσπαθούμε να στήσουμε συνεργασίες, πάντα σας το έλεγα αυτό, με τα άλλα πολιτικά κόμματα, πλην φυσικά μιας ακροδεξιάς παραφιάδος, που επίσης δραστηριοποιούνται στην Ευρωβουλή. Και τα δύο αυτά πάνε καλά, θα έλεγα. Σας και δεν είναι προσωπικό σχόλιο, είναι, θα έλεγα, και η εντύπωση των ειδημόνων, ας το πούμε έτσι. Σας απογοήτευσε το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο μπρος σε αυτό που είχατε κατά νου και σε αυτό που τελικά αντικρίζεται μπαίνοντας μέσα, μετέχοντας επιτροπές και όχι τυχαίες περιβάλλοντος, πολιτισμού, μετέχοντας σε ψηφοφορίες, μετέχοντας σε αυτό που λέμε το πολιτικό γίγνεσθε, θα μας πείτε αν υπάρχει. Ναι, τελικώς ναι. Σας απογοήτευσε το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Είναι μίσος και αγάπη μαζί, αυτό ο φοβερός συνδυασμός. 3 φορές τη βδομάδα με απογοητεύει και τις άλλες 3 με ενθαρρύνει. Δεν λέω με ενθουσιάζει. Την Κυριακή λέω ο Θεός να με βοηθήσει. Είναι δύσκολο το παιχνίδι. Τι με απογοητεύει? Η πολύ αργή ρυθμή των αλλαγών. Πολύ αργή, σχεδόν ανεπαίσθητη. Τι με ενθαρρύνει? Ότι αυτές οι αλλαγές σε μια καλύτερη Ευρώπη, το λέω πολύ γρήγορα, αρχίζουν σιγά σιγά να σκάνε μύτη. Αυτό πρέπει να ξέρεις τη γλώσσα του Κοινοβουλίου, των Ευρωπαίων, του πολύπλοκου συστήματος που υπάρχει. Δεν είναι εύκολο, για παράδειγμα, 751 ευρωβουλευτές από 28 χώρες, το επαναλαμβάνω γιατί είναι απίστευτο, 751 από 28 χώρες να κάθονται σε μια μεγάλη αίθουσα και να προσπαθούν στις περισσότερες περιπτώσεις να βρούνε μια κοινή συνενετική γραμμή. Και πολλές φορές το πετυχαίνουν. Η ηγεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης τώρα, που είναι η Κομισιόν, ο καινούριος πρόεδρος ο Γιούγκερ, δείχνουν και αυτοί ότι κάπως αισθάνονται, είμαι πάρα πολύ προσεκτικός, ότι η Ευρώπη πρέπει να αλλάξει. Αλλιώς δεν θα υπάρξει. Είμαι τόσο κατηγορηματικός. Μου έκανε μάλιστα εντύπωση ότι ο νέοεκλεγής πρόεδρος της Κομισιόν,
λυπούμε για τη γαλλική λέξη, αλλά είναι πιο έβηση, πιο αριστοκρατική, κομισιόν, είπε 3 φορές τη λέξη ή θα πετύχουμε ή πάει η Ευρώπη. Το λέω ελληνιστή. Επειδή έχω μάθει τους Ευρωπαίους από παλιά, όταν κάνουν ένα τόσο ισχυρό σχόλιο, αισθάνονται ότι πράγματι είναι κρίσιμες οι περιστάσεις. Θα μπορέσουν να πετύχουν. Αυτό είναι το μεγάλο δίλημμα, το μεγάλο ερώτημα, το μεγάλο στοίχημα. Μου λέτε, κύριε Γραμματικάκη, δεν αισθάνεστε λίγο αποκομμένοι από την πραγματικότητα του Ευρωπαίου πολίτη στις 28 χώρες? Δεν αισθάνεστε ότι παρότι είστε το μοναδικό ουσιαστικά ερετό όργανο? Ναι. Γιατί και ο πρόεδρος της Κομισιόν, ναι, μεν ψηφίζαμε, αλλά είδαμε πέρασε από 40 κύματα τελικώς. Ναι. Έτσι, και υπήρξε ένα μπραντεφέρ των χωρών. Δεν αισθάνεστε ότι παρότι είστε το μόνο ερετό ουσιαστικά αυθεντικό όργανο, είστε μακριά, ενώ παίρνετε αποφάσεις για τη ζωή μας, εσείς τις παίρνετε, είστε μακριά, όχι εσείς προσωπικά, ως όργανο λέω, από τον Ευρωπαίο πολίτη, τις αγωνίες του, τις ανάγκες του, τα προβλήματά του? Είμαστε εκεί, τουλάχιστον πολλοί από εμάς, για να εκφράσουμε αυτές τις αγωνίες. Και νομίζω και μιλώ για τους περισσότερους Έλληνες ευρωβουλευτές, αλλά και τους ξένους που έχουν παρόμοια προβλήματα. Τις εκφράζομαι σωστά. Το σύστημα όμως είναι πάρα πολύ δύσκαμπτο. Το σύστημα είναι πολύπλοκο. Και εκεί αισθάνομαι αυτό που λέτε, ξένος. Ξένος, δηλαδή πιστεύω ότι μια άλλη Ευρώπη με πιο φωτισμένη ηγεσία θα αποφάσιζε πολύ γρήγορα ότι η αλλαγή πολιτικής είναι ανάγκη, όχι απλώς από τα σημεία των καιρών, ανάγκη για να προχωρήσει η Ευρώπη. Αυτό πάει πολύ αργά. Εκεί είναι μεγάλη απογοήτευσή μου. Και με πολύ διπλωματικούς όρους. Πρέπει να κάθεσαι να μεταφράζεις τι είπε ο καθένας, τι εννοούσε, τι εννοεί ο κύριος Σούλτς, τι εννοεί ο κύριος Γιούγκερ, τι εννοούν οι Αμερικάνοι, οι Άγγλοι. Είναι μια συνεχής προβληματισμός του μυαλού. Εκεί λοιπόν είναι και το ενδιαφέρον για έναν άνθρωπο που έχει μάθει να σκέφτεται λίγο αναλυτικά, όπως εγώ, καθηγητής ΓΑΡ, να ψάχνει το βάθος των πραγμάτων. Και να σας πω κάτι με ειλικρίνεια, ακόμα δεν το έχω βρει το βάθος των πραγμάτων. Ακόμα. Και ο λόγος είναι απλός. Ακόμα και η Γερμανία, η ηγέτης οικονομικά δύναμη αυτή τη στιγμή, φαίνεται ότι αρχίζει να έχει προβλήματα. Φαίνεται. Στους αριθμούς. Βγήκε ένα στοιχείο σήμερα που δείχνει πτώση κοντά στο 5% στη λιανική της. Έτσι είναι. Έχει ένα θέμα. Έτσι είναι. Μα δεν θα πιστέψετε αυτό που έζησα εγώ σε μία περιήγησή μου, ότι και στη Γερμανία υπάρχει πολλή δυστυχία. Δεν λέω φτώχεια. Δυστυχία. Οι μισθοί έχουν καθυλωθεί. Υπάρχει δηλαδή μια μαγική λέξη, λιτότητα. Κρίμα για τη λέξη, γιατί είναι πολύ ωραία λέξη. Άλλο σημαίνει. Πώς τη διαστρέψαμε έτσι? Ακόμα λοιπόν και η Γερμανία έχει τα σημάδια ενός κινδύνου, πολύ όμως αργές αντιδράσεις. Νομίζω ότι αυτό είναι το ενδιαφέρον παιχνίδι της πενταετίας. Εσείς θα είστε οπωσδήποτε καλά εδώ, ίσως εγώ ελπίζω και η Κρήτη. Στο τέλος λοιπόν της πενταετίας θα δούμε πέτυχε ή όχι. Δεν μου λέτε όμως, δεν αισθάνεστε ακόμη και μέσα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο την ανάσα και τη σφραγίδα των γερμανικών επιλογών, όπως λέγεται, γιατί τώρα πια τα βλέπετε απ' έξω, όχι μέσα από τη χώρα, των γερμανικών επιλογών για όλη την Ευρωζώνη? Φαίνεται αυτό? Είναι υπερβολή? Έχουμε εμείς βρει απλά και έχουμε ονοματίσει ως αντίπαλο αυτό το μοντέλο ή είναι έτσι? Το κάνουμε με πολύ μεγάλη, θα έλεγα, απλοποίηση, θα έλεγα και με αφέλεια. Δεν είναι μόνο η Γερμανία. Δεν είναι καν χώρες. Είναι μια συγκεκριμένη πολιτική που αυτή τη στιγμή εντοπίζεται στο Βορρά, στην Ολλανδία, στη Γερμανία. Είναι γνωστά αυτά. Αλλά αυτή η πολιτική που έχει πάρει τη λέξη νεοφιλελευθερισμός ή αν θέλετε πολυεθνική κατά κάποιο τρόπο απελευθέρωση, έτσι με ωραίες λέξεις, αρχίζει να δείχνει τα ορατά σημεία της αδυναμίας της. Δηλαδή ο κόσμος φτωχαίνει παντού. Οι μεγάλες μάζες φτωχαίνουν, οι ανισότητες μεγαλώνουν. Τα προβλήματα τα ίδια οφείλονται σε αυτή την απόλυτη κυριαρχία των αγορών. Τα λέγαμε τις καλές εποχές, που είναι ένα παράλογο σύστημα, αλλά είναι το μόνο που λειτουργεί. Όποιος χρειάζεται χρήματα απευθύνεται στις λεγόμενες αγορές. Ταυτόχρονα υπάρχει ο ανταγωνισμός της Κίνας, πολύ μεγάλος, και ένα καινούριο στοιχείο, κύριε Σαχίνη.
ένα πολύ καινούριο στοιχείο. Οι πολεμικές εκρήξεις κοντά στην Ευρώπη, μακριά από την Ευρώπη, αυτή η επιστροφή σε ένα μεσαίωνα που αντιπροσωπεύουν τα σκληρά τμήματα του μουσουλμανικού τόξου, αυτό δεν είναι μια ευίωνη περίοδος για την ανθρωπότητα. Εκεί λοιπόν, αν η Ευρώπη δεν συγκρατηθεί, τότε το μέλλον για όλο τον κόσμο είναι πολύ βαρύ. Το τονίζω αυτό. Φαίνομαι πολύ θεωρητικός, αλλά δεν είμαι καθόλου. Βλέπετε, εγώ στο πρώτο μέρος της εκπομπής θέλω να επιμείνω λίγο στο τι βιώνεται στην Ευρώπη, στην καρδιά της, γιατί η Ευρώπη είμαστε και εδώ, στο Νότο. Άλλο πώς μας συμπεριφέρονται. Θα πάμε στην πολιτική. Σας διακόπτω. Μου έκανε εντύπωση ότι σε κάποιες δημοσκοπήσεις, στο βαθμό που αυτές είναι, αν θέλετε, έγκυρες, ακόμα οι Έλληνες σε μεγάλο ποσοστό, νομίζω 70%, πιστεύουν σε αυτή την ιδέα της Ευρώπης. Εγώ θα έλεγα ότι μετά από όσα έχουμε τραβήξει το όνομα της Ευρώπης, γιατί βέβαια δεν φταίει η καημένη Ευρώπη, η ιδέα της, τα ιδεώδη της, φταίει η συγκεκριμένη πολιτική. Θα είχαμε πολύ μεγάλη αντίδραση. Δεν είναι έτσι. Αυτό το βρήκα πολύ αισιόδοξο στοιχείο, γιατί θα σας κάνει εντύπωση, παρά τις απογοητεύσεις που ζω, παρά την πίεση που εξασκώ στον εαυτό μου για να κάνω κάτι που είναι πολύ, πολύ ασήμαντο, θα έλεγα, ίσως φανεί σε 3 χρόνια. Παρά όλα αυτά πιστεύω πάρα πολύ ακόμα στην έννοια της Ευρώπης, ότι μπορεί να οδηγήσει σε ένα κόσμο διαφωτισμένο. Γιατί είναι οι μόνες χώρες που αυτή τη στιγμή έχουν δημοκρατία, που με στραβό ή καλό τρόπο ενδιαφέρονται για τα ανθρώπινα δικαιώματα, που ενδιαφέρονται για το περιβάλλον. Πρωτοπορία είναι η Ευρώπη στο περιβάλλον, μπροστά στην Αμερική και μπροστά στην Κίνα. Έχετε την αίσθηση ότι θα εξακολουθούν να έχουν δημοκρατία, ή ζούμε την κρίση ακριβώς γιατί αυτό το σύστημα που περιγράφατε μιας παγκοσμιοποιημένης αγοράς κεφαλαίων πολυεθνικών δεν χρειάζεται πια και τη δημοκρατία, και γι' αυτό, και ενώ ως σύστημα, αρχίζουμε και έχουμε κρισιακά φαινόμενα στην Ευρώπη? Νομίζω ότι ο κίνδυνος είναι μεγάλος. Ο κίνδυνος που είπατε, σιγά σιγά να εκφυλίζεται η γνωστή μορφή δημοκρατίας με τις αδυναμίες της, η γνωστή μορφή, είναι πάρα πολύ μεγάλος. Και ήδη φωτεινές φωνές δεν πάει πολύ. Φωτεινές αντιλήψεις από την Ευρώπη το επισημαίνουν αυτό. Και το πιο ορατό παράδειγμα είναι η Ελλάδα, νομίζω. Η Ελλάδα μπήκε σε έναν δρόμο που άκουσα, περιφρόνησε τις δημοκρατικές διαδικασίες. Αλλήμωνο τώρα, πολλές από τις διατάξεις που περιλαμβάνει το περίφημο μνημόνιο αντισυνταγματικές είναι, το ξέρουμε. Δεν προλαβαίνει ίσως το Συμβούλιο Επικρατείας ή δεν θέλει να τις επισημάνει. Η Βουλή είναι λίγο πανηγύρι, δεν διαβάζουν τι ψηφίζουν, τα ψηφίζουν επειδή οι μεν καλοπροαίρετοι πιστεύουν ότι έτσι θα σωθεί η Ελλάδα, οι άλλοι, λυπούμε να το πω, θέλουν ακόμα να παρατείνουν λίγο τον κοινοβουλευτικό τους βίο. Δεν είναι δημοκρατία αυτή. Και ειδικά η Ελλάδα, νομίζω αυτή τη στιγμή, ζει έτσι μια δύσκολη θα έλεγα και αρκετά επικίνδυνη καμπή της δημοκρατίας της. Θα έρθουμε στην Ελλάδα, θα έρθουμε στην επικαιρότητα, θα σας ρωτήσω. Κάνετε ένα θαύμα, με κάνετε φλιαρό. Θέλω να μείνουμε όμως λίγο στην Ευρώπη και στις πρώτες εικόνες και εμπειρίες. Τι σας έχει ενοχλήσει περισσότερο? Μου είπατε για το κλίμα. Σε απλά πρακτικά ζητήματα. Είστε αυτό που περιγράφουμε? Ορίστε, να σας κάνω κριτική ως Ευρωβουλευτή. Εσείς την έχετε βγάλει, λέει ο κόσμος, 5 χρόνια Ευρωβουλευτές. Καθόλου. Έχετε ένα καλό budget που δεν το έχει ο απλός πολίτης, ούτε ένας καλά αμοιβόμενος πια υπάλληλος. Κάνετε τα ταξιδάκια σας, εντάξει, μετέχετε στις επιτροπές. Το έχετε και δίπορτο Στρασβούργο, Βρυξέλλες. Ναι. Μια χαρά είναι, τη βολέψατε, σας λέει ο κόσμος. Ισχύει αυτό? Μ' αρέσει αυτό, γιατί ο κόσμος που το λέει μας ψήφισε κιόλας. Μας ψήφισε για να τη βολέψουμε. Είναι μακριά από την αλήθεια. Υπάρχει μια άνεση οικονομική, δεν το συζητώ, όχι προς Θεού θα έλεγα πλούτος, γιατί η ζωή στις Βρυξέλλες είναι πολύ ακριβή, πάρα πολύ ακριβή. Η μετακίνηση στο Στρασβούργο, θα σας πω γι' αυτό, είναι ένας εφιάλτης, αλλά δεν μπορούμε να παραπονιόμαστε. Δυστυχώς όμως, τουλάχιστον νομίζω τους περισσότερους από εμάς, μας καταδιώκει η Ελλάδα, με την καλή έννοια. Εγώ την Ελλάδα την κουβαλάω στην ψυχή μου, με συγχωρείτε που είμαι συναισθηματικός. Μπορεί λοιπόν, θα έλεγα από άποψη ζωής,
να είναι σκληρή η ζωή, δύσκολη, πιεστική, αλλά οικονομικά δεν έχω την ανασφάλεια που έχουμε όλοι στην Ελλάδα, αλλά η ανασφάλεια που υπάρχει στην Ελλάδα με κυνηγάει και εμένα. Και ειλικρινά να το πιστέψετε, δεν μπορούμε να απελευθερωθούμε. Είμαστε ένα με τον ελληνικό λαό, όσοι από εμάς τουλάχιστον το πήραμε έτσι από την αρχή, και θα επιθυμούσαμε το τέλος της πενταετίας να μην βρει τους Έλληνες που είναι, θα έλεγα, πολύ μακριά η πραγματικότητα, να έχει την άνεση τη δική μας αυτή την πενταετία, αλλά τουλάχιστον να πάψει να έχει αυτό το απίστευτο άγχος. Ότι δεν μπορώ να πληρώσω τον έμβιο, θα μου πάρουν το σπίτι, το παιδί μου δεν μπορεί να σπουδάσει. Είναι πρωτόφαντα φαινόμενα στην Ελλάδα και ξέρετε, έχω την αίσθηση ότι δεν προκαλούν πια και μεγάλη έκπληξη, σαν να τα έχουμε συνηθίσει. Γιατί είναι εφιάλτης στο Στρασβούργο? Και εκεί, μόνο να συμπληρώσω, είναι η μεγάλη μου απογοήτευση με την Ευρώπη. Πολύ μεγάλη. Βλέπουν αριθμούς. Βλέπουν αριθμούς, ότι το πλεόνασμα, το ένα, δεν τη ζουνε την ελληνική πραγματικότητα. Δεν ζουνε τον κάθε άνθρωπο την αγωνία του. Αυτό το πράγμα με έχει εντυπωσιάσει. Σημαίνει πολιτική λίγο αποστασιοποιημένη. Αυτό ή γιατί είναι η γραφειοκρατία του όλου συστήματος που ορίζεται πια ως όργανα θεσμικά και λειτουργούν ως μια στιγμή γραφειοκρατία? Σημείωσα ότι είπατε ότι για μένα ο εφιάλτης μου είναι το Στρασβούργο. Γιατί? Και είναι μια ωραία ιστορία. Πληροφορώ τους πολλούς θεατές σας, μα δεν με αφήσατε να πω και πόσο χαίρομαι που είμαι εδώ, γιατί είναι ένα βήμα να χαιρετήσω τους Κρήτες, που η αγωνία μου είναι να τους επισκέπτομαι όσο μπορώ πιο συχνά, αλλά να με συγχωρούν τα Χανιά, το Ρέθυμνο, η Ιεράπετρα, η Σιτία, η αγαπημένη μου Σιτία. Δεν είναι δυνατόν, είμαστε δύο άνθρωποι μόνο, δεν μπορούμε να γίνουμε 50 κομμάτια. Εδώ λοιπόν παίρνω την ευκαιρία να τους χαιρετήσω και να τους εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου. Μας τιμήσανε, με τιμήσανε. Και αυτό που είπα από την αρχή, επιμένω, δεν θα διαψευστούν. Έρχομαι τώρα στο θέμα. Το Στρασβούργο. Δεν ξέρει πολλοί κόσμος ότι όλη η Ευρωβουλή, δηλαδή 751 βουλευτές, οι συνεργάτες τους και όλα τα στελέχη της λεγόμενης ευρωπαϊκής υποδομής, μία εβδομάδα, όχι μία μέρα, μία εβδομάδα κάθε μήνα, στα βιβλιαράκια μάλιστα που μας δίνουν, είναι μια κόκκινη γραμμή, έτσι εφιαλτική κόκκινη γραμμή, μεταφερόμαστε όλοι στο Στρασβούργο. Τι σημαίνει αυτό? Απίστευτη σπατάλη. Σπατάλη? Βεβαίως, απίστευτη. Αυτοί που μας κατηγορούν για σπατάλη, αυτό σπατάλη. Είναι. Να λοιπόν ένα ορατό έτσι, μια ορατή υποκρισία. Απίστευτη σπατάλη. Νέα κτίρια υπάρχουν στο Στρασβούργο. Εγώ ντρέπομαι να το πω, έχω 3 γραφεία. Τι να τα κάνω? Τι να τα κάνω? Χώρια τα άλλα που συνεδριάζομαι. Νέα κτίρια στο Στρασβούργο, αυξημένες τιμές κάθε φορά που μετακινείται η Ευρωβουλή. Δηλαδή, μια εβδομάδα. Δηλαδή, εκεί είναι ένα φαινόμενο. Δηλαδή τη βδομάδα που πάτε ως Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, ανεβαίνουν τιμές. Αυτό είναι πολύ διασκεδαστικό και θα έλεγα πάρα πολύ, θα έλεγα εκνευριστικό, και μας προκαλεί όλον την οργή. Γιατί εδώ ακούτε το καλοκαίρι, μα στην Κρήτη είχαν τουρισμό, αυξήθηκαν οι τιμές. Στη Μύκονο αυξήθηκαν περισσότερο. Δεν πάτε στη Μύκονο άμα δεν θέλετε. Αυξήθηκαν οι τιμές. Εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να πάμε. Και ως διαμαγείας, το επαναλαμβάνω, και τα ξενοδοχεία και τα εστιατόρια, όχι απλές αυξήσεις και 50% και 100%. Γιατί 3.000-4.000 άνθρωποι δεν μπορούν βέβαια να βολευτούν στις υποδομές που υπάρχουν από μια μικρή και πρέπει να πω πανέμορφη πόλη. Γιατί γίνεται όλο αυτό? Γιατί σύμφωνα με τις αρχικές συνθήκες, για να πάρει και ένα μερίδιο της τιμής η Γαλλία, όρισε το Στρασβούργο, ιστορική πόλη. Τότε όμως ήταν πολύ μικρή αυτό που λέμε Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν ήταν και σπουδαίο πράγμα, δεν είχαν και αρμοδιότητες. Αυτό διατηρείται και όποτε τίθεται το θέμα, με υπογραφές, με πλειοψηφίες, η Γαλλία βάζει βέτο των αρχικών συνθήκων. Να σπατάλη λοιπόν, έτσι απλά Σπατάλη μόχθος, σπατάλη οικονομική, σπατάλη κοινωνική. Δεν ξέρω, μου είπαν κάτι προϋπολογισμούς για αυτή την ιστορία που δεν θέλω να τους πω γιατί μου φανήκαν υπερβολικοί. Πραγματικά. Για δώστε μας ένα σας νούμερο. Υπόσχομαι όμως. Ένα νούμερο πρόχειρα. Θα έχω βάλει τους συνεργάτες μου να το ελέγξουν. Σας είπαν για μεγάλο νούμερο δηλαδή. Ναι, πολύ μεγάλο. Και βγάζομαι έξω τις υποδομές. Ότι χτίζονται συνεχώς νέα κτίρια για να χωρέσουν
αυτό το σύμπαν ολόκληρο που, προσέξτε, έκανε και μια μεγάλη διεύρυνση. Μπήκανε άλλες 10 χώρες. Θα μπουν ίσως και στο μέλλον. Είναι λοιπόν απίστευτο να κατηγορείται η Ελλάδα, η Πορτογαλία ή δεν ξέρω τι, γιατί με το ΦΠΑ πήγανε να... εντάξει, νομίζω ότι λίγο περισσότερη κατανόηση του πόνου του μέσου ανθρώπου από τους Ευρωπαίους επίσημους θα ήταν πολύ καλύτερη. Δεν υπάρχει αυτή. Πείτε μου κάτι, δαπανάει ο Ευρωπαίος πολίτης, πιστεύετε, χρήμα για τη λειτουργία όλων αυτών των θεσμικών οργάνων πέραν του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου άσκοπα? Θα έλεγα σε μεγάλο βαθμό. Σε μεγάλο βαθμό. Σε μεγάλο βαθμό. Εγώ δηλαδή, αν ήμουν ως διαμαγείας, προσέξτε, καφενιακή συζήτηση, είχα αυτή την ευθύνη για 3 μήνες, το πρώτο πράγμα που θα έκανα θα ήταν να πω ότι στο Στρασβούργο, μια που έγινε έτσι, θα γίνονται 2 τελετές το χρόνο, πολύ μεγάλες, και όλη η υπόλοιπη διαδικασία θα συγκεντρωθεί στις Βρυξέλλες. Και να σας πω και κάτι, αν θέλανε να υπάρχει και ένα, θα έλεγα, καλώς εννοούμενο δεύτερο σημείο συγκεντρώσεων, να διαλέγανε μια χώρα του Νότου. Στη Ιταλία. Δεν λέω για την Ελλάδα, θα φανώ εθνικιστής. Ιταλία, υπάρχουν τόσες χώρες πια. Η διπλανή μας. Πάμε σε διακοπή ρωτώντας σας κάτι που δεν είναι. Τόσο γρήγορα πάμε σε διακοπή? Δεν είναι γρήγορα, αλλά μας ταξιδεύετε πάντα με τον τρόπο σας. Είναι μια ερώτηση που δεν τη θεωρώ εύκολη. Καμιά δεν είναι εύκολη μέχρι τώρα. Θέλω να πείτε, εσείς μεταφέρετε αιτήματα πολιτών, Ευρωπαίων και Ελλήνων. Καλείτε πολλές φορές και ομάδες, κατηγορίες, ωραία. Βάζετε θέματα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Θέλω να πείτε ευθέως, αυτό που ακούγεται, ότι το μεγάλο lobbying είναι οι μεγάλες εταιρείες, οι μεγάλες τράπεζες, οι μεγάλες πολυεθνικές, οι οποίες προσπαθούν ακόμη και τη μία υποπαράγραφο να την αλλάξουν προς όφελός τους. Ισχύει, το έχετε δει? Ισχύει, βεβαίως ισχύει, και εκεί είναι, αν θέλετε, και η ικανότητα του Ευρωβουλευτή. Δεν λέω τη λέξη τιμιότητα, θεωρώ ότι όλοι είναι τίμοι. Η ικανότητα των συνεργατών του είναι πάρα πολύ βασικό αυτό, γιατί όλοι έχουμε συνεργάτες. Εμείς είμαστε ευτυχείς που έχουμε συνεργάτες με πολύ μεγάλη πείρα, το επαναλαμβάνω, στην Ευρώπη, γιατί κάναμε αξιοκρατικές διαδικασίες. Δεν κουβαλήσαμε τους δικούς μας καθόλου. Έχει σημασία αυτό. Αλλά αυτό που είπατε είναι πάλι ένα μεγάλο πρόβλημα, γιατί είναι θεσμοθετημένη η ανάμειξη των διάφορων λόμπι. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ να αρνηθώ να δω ένα λόμπι που έχει σαφώς, θα έλεγα, ιδιοτελές συμφέρον. Πρέπει να τους δω, πρέπει να συζητήσω, και όταν πάω να ψηφίσω να ξέρουν πολύ καλά γιατί ψηφίζω αρνητικά. Είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Θα έλεγα ότι τα τελευταία 2-3 χρόνια, από ό,τι ακούω, κάπως καλυτερεύει, αλλά παραμένει ένα πρόβλημα. Πάμε στην πρώτη διακοπή, στα όσα λέμε απόψε και θα πούμε, με τον Ευρωβουλευτή από το ποτάμι, τον κύριο Γιώργο Γραμματικάκη, γιατί θα υποχρεωθεί απόψε να απαντήσει και σε καυτά πολιτικά ερωτήματα και για το πολιτικό σχήμα στο οποίο μετέχει ενεργά. Μην ξεχνάμε ότι είναι ο πρώτος σε ψήφους Ευρωβουλευτής του ποταμιού. Εδώ είμαστε πάλι. Υπενθυμίζω ότι απόψινος συνομιλητής μας είναι ο Ευρωβουλευτής από το ποτάμι, ο κύριος Γιώργος Γραμματικάκης. Κύριε Γραμματικάκη, θα επιστρέψω στην Ευρώπη, αλλά θέλω σε αυτό το δεύτερο μέρος να σας βάλω λίγο στα σκληρά. Και τα πρώτα σκληρά ήταν τώρα, δεν με κοροϊδεύετε εμένα. Όχι, όχι. Απλώς προσπαθώ να είμαι ειλικρινής. Η Τρόικα λέει δεν επιστρέφω στην Αθήνα αν πρώτα δεν υπάρξουν συγκεκριμένες δεσμεύσεις από την ελληνική πλευρά, τουλάχιστον σε 4 μέτωπα. Πρώτον, σαφές σχέδιο για το νέο μισθολόγιο στο δημόσιο. Ναι. Και οι νοησερχόμενοι σε αυτό, για μία διετία, αυτό είναι το σχέδιο που ετοιμάζει η κυβέρνηση, θα έχουν σαφώς πολύ χαμηλό μισθό για μία διετία. Δεύτερον, απελευθέρωση ομαδικών απολύσεων στον ιδιωτικό τομέα, νέο συνδικαλιστικό νόμο και θεσμοθέτηση του lockout. Τρίτον, ολοκληρωμένη πρόταση του Υπουργείου Οικονομικών για τη μεταρρύθμιση του καθεστώτος του ΦΠΑ. Τέταρτον, νέο ασφαλιστικό. Μπαίνει και το νέο ασφαλιστικό, που υποτίθεται θα αναβαλότανε. Αυτά ζητά η Τρόικα. Ναι. Ακούγοντάς τα και έχοντας την οπτική του τι συμβαίνει στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, πείτε μου, σας παρακαλώ, τι απαντάτε. Πολιτικά πια τι απαντάτε.
Θα απαντήσω με αυτό που σας έλεγα πριν από πάρα πολύ καιρό και αποτελεί μόνιμη πεποίθησή μου, ότι σε αυτές τις στιγμές που τις λέω κρίσιμες, η Ελλάδα ή τουλάχιστον το μέγιστο μέρος της θεσμικής Ελλάδος, δηλαδή η κυβέρνηση, η αντιπολίτευση, οι βουλευτές, η πρόεδρος της Δημοκρατίας, έπρεπε να εμφανίζουν ένα ενιαίο μέτωπο. Και το ενιαίο μέτωπο αυτή τη στιγμή, σε αυτά που λέτε, θα έπρεπε να είναι αυτό που ήταν πριν από μερικές μέρες. Όχι, δεν μπορούμε άλλο, δεν αντέχουμε άλλο. Θα γίνει αυτό? Αμφιβάλλω πάρα πολύ. Η κυβέρνηση προσπαθεί να διασωθεί, να κερδίσει έστω 3, 4, 5 μήνες εξουσίας. Τόσο σημαντική είναι αυτή η εξουσία. Και η αντιπολίτευση νομίζω ότι λίγο ακόμα παραπέει. Δεν ξέρει τι της επιφυλάσσει το μέλλον. Οι αγορές, η Τρόικα φαίνονται πολύ σκληρές. Πώς τα αντιμετωπίζει κανείς όλα αυτά, που όπως είπατε είναι και προκλητικά? Επαναλαμβάνω, μόνο με μια εθνική συνεννόηση. Και αυτή δεν τη βλέπω. Σε ποια βάση θα σας πει κάποιος όμως εθνική συνεννόηση? Για εθνική συνεννόηση δεν γίνεται. Πρέπει να συμφωνήσετε, οι πολιτικές δυνάμεις, σε ένα μίνιμουμ. Αν οι μισές λένε ότι το καράβι πρέπει να πάει με μνημόνιο, όπως θα το ονομάσουμε, γραμμή στήριξης πιστοληπτική, και να συνεχίσουμε. Και οι άλλοι μισοί λένε ότι όχι, δεν πρέπει να πάει έτσι. Λογικό δεν είναι να υπάρξει ένα μίνιμουμ συνεννόησης, κύριε Γραμματικάκη? Θα σας πω πάλι και θα κάνω μια συγκεκριμένη πρόταση εδώ μπροστά σας, η οποία είναι καινοφανής, προσέξτε, πρωτότυπη. Δεν μπορώ να ισχυριστώ ότι αυτή τη στιγμή είναι πρόταση από όλο το ποτάμι ή από το Σταύρο το Θεοδωράκη. Είναι πρόταση δική μου. Είναι όμως τόσο λογική και τη διαμορφώνω τις τελευταίες μέρες, που δύσκολα μπορεί κανείς πραγματικά να την αντικρούσει. Θέλετε να σας την πω στο σύνολό της? Μα δεν θα πάρει πάνω από 15 λεπτά. 15 λεπτά ψέματα, 15 δευτερόλεπτα. Πρώτον, συμφωνούν οι πολιτικές δυνάμεις, όσες μπορούν, αλλά χρειάζεται μια μεγάλη πλειοψηφία, ότι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας θα εκλεγεί από αυτή τη Βουλή και θα είναι ένας άνθρωπος με κοινή συνένεση. Ας το πούμε, θα εκφράζει αυτό που σας είπα, την ενότητα του έθνους. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι, δεσμεύεται πάλι αυτή η Βουλή ότι θα κάνει συνταγματική αναθεώρηση. Ξέρετε ότι πρέπει τώρα να τεθεί το θέμα, γιατί αν δεν γίνει τώρα χάνεται άλλη μία τετραετία και η συνταγματική αναθεώρηση για πάρα πολλούς λόγους είναι απολύτως απαραίτητη. Και αφού γίνουν αυτά τα δύο, προσέξτε, και επίσης τρίτο, ένα καλύτερο θα έλεγα εκλογικό σύστημα, μέχρι το Μάιο θα έπρεπε να προκηρυχθούν εκλογές. Και η δέσμευση θα ήταν ότι η δεύτερη δύναμη, μακάρι να είναι το ποτάμι, θα χαμογελάστε, και η τρίτη δύναμη που θα είναι, εγώ το πιστεύω, το ποτάμι, θα στηρίξουν τη μελλοντική κυβέρνηση, είτε έχει αυτοδυναμία είτε όχι. Έχω κλείσει όλες τις τρύπες. Θα τη στηρίξουν σε αυτή την κρίσιμη κατάσταση, οποιαδήποτε είναι αυτή η κυβέρνηση. Με αυτόν τον τρόπο το ταλέπορο, το δύσμυρο ελληνικό έθνος θα βρει δυνάμεις, θα πάει μπροστά, θα αισθανθεί ότι υπάρχει αυτό που σας είπα. Τι σας κάνει να πιστεύετε ότι αν εκλέγατε πρόεδρο της Δημοκρατίας από αυτή τη Βουλή, αμέσως μετά θα πηγαίναμε στα επόμενα βήματα? Και αυτός που θα είχε το πράσινο πια φως μέχρι το 16, κυβέρνηση εν προκειμένου, για να τα βάζουμε κάτω με ονόματα, δεν θα έλεγε εντάξει, εξελέγει πρόεδρος, κάνουμε και την πρόταση να είναι συνταγματική αναθεώρηση, μάλιστα, αλλά δεν κάνουμε εκλογές το Μάιο. Διότι προκύπτει μια συγκυρία, θα σας έλεγα εγώ, κύριε Γραμματικάκη, που πρέπει να τη χειριστούμε με κυβέρνηση και όχι εκλογές. Το είπα και πριν, αλλά ίσως έπρεπε να το υπογραμμίσω. Όταν μιλάω για δεσμεύσεις, δεν μιλάω για κουβέντες στις πρωινές τηλεοπτικές εκπομπές, δεσμεύσεις, πολιτικές δεσμεύσεις. Οι πολιτικές δεσμεύσεις μπορούν να γίνουν με πολλούς τρόπους. Με ένα κοινό, θα έλεγα, προγραμματικό συμφωνητικό που το υπογράφουν όλοι. Και γιατί να μην γίνει ανάποδα, θα σας πω εγώ? Γιατί να μην έχετε μια νοπή λαϊκή εντολή, νοπή, που θα νομοποιεί όλες τις επόμενες κινήσεις
και της εκλογής Προέδρου της Δημοκρατίας, ναι, και της αναθεώρησης του συντάγματος και ενός εθνικού σχεδίου, στο οποίο όσοι συμφωνήσουν έχει καλώς. Γιατί θα πρέπει η παρούσα Βουλή, ναι, που εσείς μου είπατε ότι είναι για τα πανηγύρια η κατάσταση εκεί, ναι, μέσα πλέον. Το λέει ο κόσμος, δεν το λέω μόνο εγώ. Προφανώς. Δυστυχώς. Γιατί λοιπόν αυτή η Βουλή, με μια εικόνα πανηγυριού, να είναι αυτή που θα κάνει αυτά τα... Την εμπιστεύεστε? Σας το ρωτώ ευθέως. Όχι, όχι, όχι. Δεν την εμπιστεύομαι, αλλά προσέξτε, το ξανάπα. Θα χαθεί έτσι η ευκαιρία της συνταγματικής αναθεώρησης, που για μένα είναι πάρα πολύ σπουδαία, και επίσης θα χαθεί η ευκαιρία ενός συνενετικού Προέδρου Δημοκρατίας. Γιατί? Να σας τσιγκλίσω Γιατί λίγο. θα πάμε σε φοβερή πόλωση. Το Πιο βλέπετε. σπουδαίο είναι η συνταγματική αναθεώρηση από την κοινωνική καταστροφή που υφίσταται αυτή τη στιγμή ο λαός? Εσείς το είπατε. Όχι. Υγεία, παιδεία, Ναι. ανεργία. Ναι. Είναι πιο σπουδαίο Τι να προχωρήσει? είπα όμως εγώ μέχρι τις 3-4 μήνες? Εγώ αυτό είπα. Έχει πολύ σημασία. Δεν θα παραπευθεί στις καλένδες οι εκλογές. Οι εκλογές θα γίνουν το συντομότερο δυνατό. Δεν ξέρω τα συνταγματικά όρια. Εκλογή Πρόεδρου Δημοκρατίας, η συνεδρίας για την αναθεώρηση, ένας καλύτερος εκλογικός νόμος, ή ας αφαιθεί και αυτός. Δεν πειράζει. 50 έδρες είναι. Δεν χάθηκε ο κόσμος. Και αμέσως εκλογές. Αυτό θα δώσει καταρχήν στην Ευρώπη ένα σήμα. Εγώ ζω τώρα στην Ευρώπη, αλλά κουβαλάω την Ελλάδα. Ότι αυτοί εκεί δεν παίζουν. Βρήκανε, συνεννοούνται. Δεν μπορούμε να εκμεταλλευτούμε τους μεν εναντίον τους δε. Γιατί αυτό κάνουν μέχρι τώρα. Τι κάνουν στις προηγούμενες εκλογές? Τον κίνδυνο ότι θα χρεοκοπήσει η Ελλάδα. Μην ψηφίζετε τόσο απερίσκεπτα, εννοούν αντιπολίτευση, διότι τώρα είστε κοντά στο τέλος. Αυτό λοιπόν θα έκανε πάρα πολύ καλό στις υγιείς δυνάμεις της Ευρώπης, που σας βεβαιώνω ότι υπάρχουν. Το έχω σκεφτεί πολύ το σχέδιό μου, το ανακοινώνω σε εσάς, να έχετε τη χαρά που το ανακοινώνω. Είναι πάντως μια πολιτική πρόταση. Πολιτικότατη μάλιστα. Με πολύ σοβαρές προεκτάσεις και ναι, έχει λάβει υπόψη της και χρονικό ορίζοντα. Ναι, απαραίτητος. Με δεσμευτικό χαρακτήρα. Απαραίτητος. Τότε η οποιαδήποτε τρόικα δεν μπορεί μέσα σε 3-4 μήνες να βάζεις αυτές τις άθλια, αν θέλετε, τις άθλιες εκβιαστικές κινήσεις. Η οποιαδήποτε τρόικα θα αναγκαζόταν να κάνει 5 βήματα πίσω. Η Ελλάδα θα έλεγε: κύριε, έχω μπροστά μου ένα τετράμινο με αυτά τα βήματα και θα σας απαντήσω όταν τελειώσει αυτό το τετράμινο. Μην νομίζετε ότι η Ευρώπη είναι τόσο, θα έλεγα, σκληρή απέναντι στην Ελλάδα, ότι θα την άφηνε. Ίσα ίσα υπάρχουν πάρα πολλές δυνάμεις που θα λέγανε επιτέλους δεν λένε κάτι παράλογο. Ναι, αλλά μέχρι τώρα σας υπενθυμίζω ότι αυτή η Ευρώπη με αυτά τα όργανα και με αυτή την ηγεσία δίνει μια εικόνα κάθε φορά που ζητάει ο Έλληνας να πάρει μια ανάσα, ότι κοίτα, θα καταρρεύσεις αύριο το πρωί αν σ' αφήσω. Ναι, γιατί το κάνει αυτό? Γιατί? Μα είναι πολύ απλό, γιατί μας έδειξε έτσι και τα δόντια της αυτή η φιλελεύθερη πολιτική, γιατί σου λέει δεν θα μπορείτε να δανειστείτε από αλλού, αλλιώς σας εκβιάζω. Σας εκβιάζω, δεν κάνω τίποτα άλλο. Σας δίνω ένα σήμα πώς θα είναι το μέλλον. Και πρέπει να σας πω ότι αυτό το σήμα έφερε και σε αμηχανία το ΣΥΡΙΖΑ, όλους τους έφερε σε αμηχανία. Σήμερα, όπως διαβάζω, γιατί δυστυχώς πρέπει να τα παρακολουθώ πια, είναι 8,5 το επιτόκιο σήμερα και πιθανόν αύριο να είναι 9,5, 10,5. Αυτό αποκλείει τις λεγόμενες αγορές. Υπάρχουν εκκρεμότητες. Για 4 μήνες δεν χάνετε τίποτα. Υπάρχουν και αυτά τα 12 δισεκατομμύρια που δεν ξέρουν τι να τα κάνει η κυβέρνηση και αντιπολίτευση. Τώρα χαμογελώ λίγο. Ναι. Θα ζήσουμε λοιπόν Εγώ μια χαρά. χαμογελώ γιατί ο Ντράγκη λέει μην τα πειράζετε. Ναι, το ξέρω. Δεν είναι δικά σας. Το ξέρω. Θα πούμε λοιπόν και στον κύριο Ντράγκη, δώστε κι εσείς ένα σήμα παραπέρα, γιατί πρέπει να σας πω ότι ο Ντράγκη έχει πολύ σοβαρή πολιτική σκέψη. Εγώ θα έλεγα τη λέξη τον εκτιμώ. Προσπαθεί να σπάσει το κατεστημένο μιας αποτυχημένης πολιτικής. Το πιστεύετε? Είμαι ότι τελείως αυτό προσπαθεί βέβαιος. να κάνει? Αυτό προσπαθεί να Δεν κάνει. είναι κατά κάποιο τρόπο μείον να το λέτε εσείς οι πολιτικοί, ο κεντρικός τραπεζίτης της Ευρώπης, δηλαδή η οικονομική ισχύς, κάνει το κουμάντο και το πολιτικό παιχνίδι τόσο ανοιχτά και απροκάλυπτα, τώρα παίρνει και στην ευθύνη του όλες τις κεντρικές τράπεζες των χωρών μελών της Ευρωζώνης
Και εσείς λέτε ότι τον συμπαθείτε. Ναι. Δηλαδή η οικονομία κάνει το παιχνίδι και όχι εσείς πολιτικοί. Μ' αρέσει πλέον. αυτό που καταρχήν εσείς πολιτικοί που λέτε, μ' αρέσει πάρα πολύ. Γιατί ακόμα... Είστε τώρα, σας αρέσει, ναι, δεν σας μ' αρέσει, γιατί ακόμα δεν το έχω πιστέψει. Σας είπα ότι είχα πάντα ένα πολιτικό εαυτό και αυτό με διευκολύνει να σας απαντήσω. Βεβαίως το πιστεύω. Ο Ντράκη κάνει ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι αυτή τη στιγμή και θα έλεγα ο πραγματικός του αντίπαλος είναι, δεν θα κάνω την αφέλεια να πω η Μέρκελ, αυτά είναι αφελής. Μια άλλη πολιτική που έχει δοκιμαστεί και που δυστυχώς έχει, θα έλεγα, οδυνηρά αποτελέσματα για την Ευρώπη. Κρατώ την πρότασή σας. Ναι. Είναι σε Πανελλήνια πρώτη, τιμάτε τον τόπο σας, την εκφέρετε από την Κρήτη. Ναι. Ο αρχηγός του κόμματος τη γνωρίζει. Όχι, όχι. Το λέω κατηγορηματικά. Έχουμε συνάντηση αύριο το πρωί. Φαντάζεστε ότι θα απαντήσει τι? Θα έλεγα από όσο το ξέρω ότι θα αισθανθεί μία μηχανία, μετά μία ικανοποίηση και στο τέλος θα πει συμφωνώ. Αν δεν πει συμφωνώ, δεν πειράζει, οι δημοκρατικές διαδικασίες θα δείξουν ποιος έχει, αν θέλετε, το μέλλον το βλέπει πιο ορατά. Εγώ φοβάμαι, κύριε Σαχίνη, φοβάμαι από την κατάσταση, δεν μ' αρέσει να παιδιαρίζω. Και αυτή η πρόταση που κάνω κλείνει όλα τα μέτωπα. Τι φοβάστε? Φοβάμαι αυτό που λένε τις απρόβλεπτες ξαφνικά εξελίξεις. Μία από αυτές είναι σε μικρότερο βαθμό και αυτός ο εκβιασμός της Τρόικα. Τι περιμένει λοιπόν η Τρόικα? Βλέπει μια εξουθενωμένη κυβέρνηση, αυτή είναι η πραγματικότητα, εξουθενωμένη, η οποία προσπαθεί να πιαστεί από παντού και τελικά δεν πιάνεται και σου λέει πριν αυτή η εξουθενωμένη κυβέρνηση οδηγηθεί οριστικά στην εντατική, αν πάει και στην εντατική, να κερδίσω κάτι ή τουλάχιστον να το πω για τους επόμενους. Αυτή είναι η όρη μου. Άρα έχετε την αίσθηση ότι ούτως ή άλλως η πρότασή σας μένει να δοκιμαστεί μετά τη δημόσια εκφορά της, να δούμε πώς θα αντιδράσουν όλοι. Αλλά δεν είμαι πολύ αισιόδοξος, πρέπει να σας το πω. Θα το δούμε αυτό. Τα σημάδια που βλέπω δηλαδή από τον πολιτικό κόσμο το τονίζω. Μάλιστα θέτω και ένα φιλοσοφικό ερώτημα εδώ που δεν το έχω λύσει. Γιατί στις κρίσιμες στιγμές πάντα, κρίσιμες στιγμές είναι και τώρα, πολύ κρίσιμες, θα σας προσθέσω κι άλλο ένα παράγοντα. Γιατί στις κρίσιμες στιγμές εμείς οι Έλληνες δεν βρίσκουμε το περιθώριο, τον τρόπο, τη διαδικασία μιας μίνιμουμ εθνικής συνεννόησης. Επαναλαμβάνω, μίνιμουμ. Πολύ σωστά είπατε ότι οι δύο μεγάλες πολιτικές αυτή τη στιγμή είναι αντιφατικές. Αυτήν που υπερασπίζεται ένα μεγάλο μέρος της αντιπολίτευσης, που είναι τέλος πάντων να καταργηθούν όλα αυτά, να κάνουμε από την αρχή διαπραγματεύσεις, και αυτό που κάνει η κυβέρνηση που προσπαθεί μέσα σε πολλές δυσκολίες να φτάσει σε ένα καλύτερο αποτέλεσμα ως προς το μελλοντικό, αν θέλετε, οικονομικό μέλλον της Ελλάδος. Αυτές είναι οι δύο μεγάλες πολιτικές. Και λέω πολύ σωστά δεν μπορούν να συνεργαστούν, είναι αντιφατικές. Αλλά υπάρχουν μικρά πράγματα που μπορεί να δώσει κανείς τον τόνο της συνεργασίας. Να σας πω και κάτι. Τον έδωσε αυτό τον τόνο ο κύριος Τσίπρας, διότι επισκέφθηκε τον μέχρι χθες διαπρίσιο εχθρό του, τον κύριο Στρουνάρα. Καλή κίνηση. Τον έδωσε από την άλλη μεριά ο κύριος Αβραμόπουλος, για τον οποίο δεν είχα τα αγαθότερα αισθήματα, κάλεσε τον αρχηγό της αντιπολιτεύσεως να τον ενημερώσει. Δεν είναι λοιπόν δύσκολες οι μικρές κινήσεις που θα δείξουν το μίνιμουμ της εθνικής συνεννόησης. Η δική μου η πρόταση είναι το μέγιστο. Πείτε μου κάτι. Χωρίς να θίξει κανένα. Πιστεύετε ότι έχουμε μπει σε προεκλογική περίοδο? Μα είμαστε τώρα και 4 μήνες. Οι εκλογές για σας είναι αναπόφευκτες δηλαδή? Εγώ το βλέπω. Δεν είναι θέμα Προέδρου Δημοκρατίας. Δεν είναι θέμα να βρεθούν οι 180, ούτε αυτές οι κατηγορίες πληρώνονται, δεν πληρώνονται. Αυτό που λέει Δημοκρατία φθήρεται καθημερινά. Φθήρεται, τελείωσε. Και αυτό είναι το ερώτημά μου. Το πάθαμε το 65. Αν θέλετε, στην κρίσιμη στιγμή που η Δημοκρατία έπρεπε να αντιδράσει ομαδικά, εκφυλιζόταν και ήρθε η δικτατορία. Τώρα δεν θα έρθει δικτατορία. Μπορεί να έρθει κάτι χειρότερο. Και ξέρετε τι υπονοώ. Μια εθνική κρίση, γιατί οι Τούρκοι δείχνουν ότι καταλαβαίνουν τις αδυναμίες μας. Κοιτάξτε τι λέω, δείχνουν ότι καταλαβαίνουν τις αδυναμίες μας. Ή μια, ας την πω τη λέξη, πτώχευση και
πια ένα μέλλον που κανείς δεν μπορεί να προβλέψει. Πτώχευση γιατί θα σας πει κάποιος, αφού είμαστε στην ασφάλεια. Δεν είμαστε στην ασφάλεια. Καλά, όχι. Να σας πω κάτι που είναι πικρή εμπειρία μου από την Ευρωβουλή και όλων των συναδέλφων. Όταν πρωτοπήγαμε εκεί τους 3-4 πρώτους μήνες δεν υπήρχε η Ελλάδα σαν πρόβλημα. Υπήρχε η Ουκρανία, υπήρχε η σχέση με τη Ρωσία. Τώρα ξαφνικά η Ελλάδα πάλι αρχίζει να ψιθυρίζεται. Τι θα γίνει, τι λέτε κύριε Δόκτωρ, γραμματικά με λένε καμιά φορά, προφέσορ άλλη φορά. Τι νοείτε εσείς? Εγώ βέβαια υπερήφανος Έλληνας τους λέω η Ελλάδα ξέρει να αντιστέκεται, κάτι μεγάλες τέτοιες λέξεις, είναι και δύσκολο να μεταφραστούν, αλλά υπάρχει πια μια ανησυχία και εννοώ από τους καλοπροαίρετους. Δεν εννοώ από τα τσακάλια που περιμένουν να υποφεληθούν. Υπάρχουν πάρα πολλά τσακάλια. Οι εκλογές είναι αναγκαίες κατά τη γνώμη σας? Απολύτως αναγκαίες. Δεν το συζητώ. Είναι θέμα όπως σας είπα. Εγώ ρεαλιστικά θα έδινα ένα μάξιμουμ μέχρι το Μάιο. Μια κυβέρνηση δεν είναι μόνο θέμα να πάρει τους 180 βουλευτές. Είναι να αισθάνεται ότι το έδαφος είναι σταθερό κάτω από τα πόδια της. Αισθάνεται αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση ότι είναι σταθερό το έδαφος? Αφού κάνει, θα έλεγα, μια πανηγυρική έξοδο από το μνημόνιο και την άλλη μέρα οι αγορές τις συντρίβουν. Τις λένε stop, σταμάτα. Λέει πράγματα ακριβή, άλλοτε ανακριβή, βγαίνουμε από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, τα συμφωνούμε, την επομένη μέρα διαψεύδεται. Και θα έλεγα και τα εσωτερικά προβλήματα, ο λαϊκισμός που χαρακτηρίζει σε μεγάλο βαθμό, δυστυχώς, 3 φορές δυστυχώς, το ΣΥΡΙΖΑ, έχει μπει ως επιδημία και στην ίδια την κυβέρνηση. Τι αυξήσεις ακούμε, πείτε μου κάτι, το μέλλον είναι ρόδινο. Μπήκατε στην ατζέντα. Αυτό το θεωρείτε λαϊκισμό? Ποιο από να όλα? Πεις ότι θα αυξήσω τον κατώτατο μισθό είναι λαϊκισμός? Όχι, αυτό ειδικά όχι. Αυτό ειδικά όχι. Τότε διαφωνείτε με τον Σταύρο Θοδωράκη, με συγχωρείτε. Γιατί σε πρόσφατη μεγάλη συνέντευξή του στον Νίκο Χατζηνικολάου, ο Σταύρος Θοδωράκης είπε τι να τα κάνει τα 750 ευρώ ο μισθωτός, αφού η χώρα δεν παράγει τίποτα, αν τα δώσουμε να ξαναπέσουμε στο ίδιο τρυπάκι. Συμφωνείτε με αυτή την άποψη? Ίσως επειδή δεν την είδα την εκπομπή και άκουσα πολλά σχόλια. Με αυτή την άποψη? Όχι, καθόλου μάλιστα, αλλά δεν νομίζω ότι είπε αυτό ο Σταύρος. Ο Σταύρος, επειδή έχουμε κάνει πάρα πολλές συζητήσεις, ήθελε να δώσει έμφαση ότι μια χώρα πρέπει να έχει πρώτα παραγωγή, ουσιαστική δώσει την παραγωγή. Έμφαση λέγοντας ότι δεν παράγουν αυτοί που πρέπει να παράγουν. Όχι με το μισθό όμως. Πιθανό να ήταν. Εγώ οφείλω να σας το πω αυτό. Αν είναι έτσι, είναι ατυχής ο παραλληλισμός. Θα έλεγα ότι είναι ατυχής με όλο το θάρρος. Αλλά άλλα πράγματα σπουδαία που έχει πει ο Σταύρος ο Θεοδωράκης, με συγχωρείτε που το λέω σπουδαία, που είναι τομές πραγματικά, περνάνε τελείως απαρατήρητες. Μα όλοι όσοι μιλάμε, εγώ απόψε να δω την εκπομπή σας. Ευτυχώς για μένα φεύγω πολύ πρωί αύριο και δεν θα προλάβω να τη δω. Οπωσδήποτε θα παρατηρήσω πράγματα που δεν έπρεπε να τα πω έτσι. Όχι. Εμένα μου αρέσει ότι ποτέ δεν βάζετε χαλινάρι σε αυτό που έχετε να πείτε. Όχι, καθόλου. Έχει σημασία. Πείτε μου όμως κάτι. Είναι σήμερα... μια ιδιότυπη πολιτική περίπτωση. Πολύ ιδιότυπη. Μισό λεπτό όμως. Είστε ιδιότυπη πολιτική περίπτωση, αλλά αυτή τη στιγμή είστε πολιτικός τέλεχος στο ποτάμι πρώτης γραμμής. Θέλω να το επαναλάβω. Ότι δεν είστε απλά ο Ευρωβουλευτής. Είστε ο πρώτος Ευρωβουλευτής σε ψήφους, σε πανελλαδικό. Φέτος ήταν πανελλαδικά οι εκλογές, σε ευρεία περιφέρεια. Πρέπει να πω και δηλαδή έχετε κόμματος ψήφους, αν τις υπολογίσετε. Κάποια κόμματα δεν φτάσανε τις 100.000. Ναι, είναι αλήθεια και θέλω και να το πω. Είναι μεγάλη μου η συγκίνηση από αυτό το πράγμα. Δηλαδή με τίμησαν περίπου 8 δεκάδες χιλιάδων ανθρώπων, που ήταν αδιανόητο για μένα, το λέω με κάθε ειλικρίνεια. Νομίζω ότι ήταν άδικη η μεγάλη διαφορά από το δεύτερο ή από τον τρίτο, αλλά ομολογώ ότι σε όλους αυτούς τους ανθρώπους αισθάνομαι ένα δέος. Την ερώτηση δεν την αποφύγετε. Όχι καμία. Είστε στέλεχος λοιπόν πρώτης γραμμής. Σας αρέσει, δεν σας αρέσει, εξ αντικειμένου. Θέλω να μου πείτε λοιπόν, επειδή σας άκουσα να λέτε για τους δύο σχηματισμούς, τον κυβερνητικό και την αξιωματική αντιπολίτευση. Εσείς το ποτάμι, πού το τοποθετείτε ιδεολογικά? Αυτό είναι μια ερώτηση που προσπαθούμε να την απαντήσουμε πάρα πολύ καιρό τώρα. Όλοι προσπαθούμε να την απαντήσουμε και νομίζω ακόμα δεν έχουμε πείσει τον κόσμο. Και ίσως είναι δύσκολο να πιστεί, ξέρετε γιατί? Γιατί είναι κατανοητό αυτό, έννοιες στο μυαλό του, τις κουβαλάει από παλιά, από την ιστορία του, από τις εμπειρίες του, η δεξιά, η αριστερά, η κεντροαριστερά. Υπάρχουν, να το πω πολύ απλά, μέσα στον κεντροαριστερό χώρο πολλοί αντιδραστικοί άνθρωποι. Και υπάρχουν, εδώ είναι πιο σπάνιο το φαινόμενο,
μέσα στο δεξιό χώρο λαμπρές περιπτώσεις ανθρώπων που άφησαν και σπουδαία επιτεύγματα, κακά είναι τα ψέματα. Άρα οι ταμπέλες δεν ωφελούν πολύ. Από την άποψη όμως του λαϊκού ενδιαφέροντος, της ευαισθησίας... Οι ταμπέλες θα συμφωνήσω. Η πολιτική γεωγραφία όμως δεν καταργείται ιστορικά μέχρι σήμερα λόγω ταμπέλας. Είναι άλλο αυτό. Ιδεολογικά εγώ ρώτησα πού τοποθετείτε το ποτάμι. Είναι άλλο να σας βάλω ταμπέλα, το δέχομαι. Αλλά ιδεολογικά πού τοποθετήσετε. Είστε με τις νεοφιλελεύθερες απόψεις. Είστε τις απόψεις του Κέινς. Είστε πιο αριστερά. Είστε κέντρο αριστερά. Πού το τοποθετείτε. Πάλι όμως κάνουμε ένα είδος. Δεν το λέω στα μπέλα, λέω ιδεολογικά που το τοποθετείτε. Θα απαντήσω γιατί μ' άρεσε η έκφραση του Σταύρου του Θεοδωράκη ότι είμαστε στο κέντρο των αλλαγών. Η βασική δηλαδή πρόθεση του ποταμιού δεν είναι να τοποθετηθεί στατικά σε ένα χώρο, είναι να πιέσει για αυτές τις αλλαγές που ο κόσμος ελπίζει χρόνια τώρα και δεν γίνονται. Ναι, αλλά οι αλλαγές δεν θα έχουν, τώρα εδώ θα είμαι πιεστικός, δεν θα έχουν ιδεολογικό πρόσημο. Τι πάει να πει και δεν το λέω για εσάς, τι πάει να πει είμαστε στο κέντρο των αλλαγών. Στο κέντρο των αλλαγών είναι και ο πολίτης. Ωραία. Αλλά με τι ιδεολογικό πρόσημο? Είστε υπέρ της αναδιανομής του πλούτου, είστε κατά, είστε... Αντιλαμβάνεστε τι εννοώ. Εγώ δεν βάζω ταμπέλα. Δεν θέλετε να πούμε αριστερό-δεξιό σχήμα. Μάλιστα. Ιδεολογικά λοιπόν, πού είστε, εσείς πώς το προσδιορίζετε? Εγώ θα έλεγα να το κάνω και πιο πονηρό. Μήπως αποφεύγετε το ποτάμι να μας πείτε πού εντοπίζεστε ιδεολογικά για να μπορείτε να ψαρεύετε από τις ταμπέλες και από αριστερά και από δεξιά και από κέντρο αριστερά? Όχι. Νομίζω ότι αντιπροσωπεύει, θα έλεγα, ένα νέο είδος πολιτικής πραγματικότητας. Αυτό που λέει ο Σταύρος ο Θεοδωράκης, ότι εγώ παίρνω τις καλές ιδέες που υπάρχουν από παντού, προσέξτε το, είναι αλήθεια. Καλές ιδέες υπάρχουν από παντού. Το πρόβλημα όμως που θέτεται δεν απαντάτε. Και το λέω με ειλικρίνεια. Εγώ πιστεύω ότι το ποτάμι, τουλάχιστον όσο με αφορά, πρέπει να έχει την καρδιά του, το είπα συμβολικά, στα αριστερά. Δεν γίνεται αλλιώς. Εκεί υπάρχει ο μεγάλος πόνος. Εκεί υπάρχει η ανασφάλεια. Εκεί υπάρχει, θα έλεγα, η απόγνωση. Λοιπόν, η καρδιά του ποταμιού, η δική μου πάντως έτσι είναι στα αριστερά. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι μπροστά σε μια εθνική ανάγκη όπως αυτή τη στιγμή, το επαναλαμβάνω, αυτή τη στιγμή δεν θα τίναμε, αν το φέρνανε έτσι τα πράγματα, χείρα στηρίξεως, προσέξτε, όχι αποδοχής, σε ορισμένες ιδέες που θα εμφανιστούν από κάπου αλλού. Θέλετε από τη δεξιά, θέλετε από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Νομίζω ότι είμαι πάρα πολύ ξεκάθαρος και δεν ισχυρίζομαι καθόλου ότι αυτό είναι, θα έλεγα, το αποτέλεσμα κάποιων δημοκρατικών διαδικασιών. Αυτό είναι το δικό μου αίσθημα, αυτό πιστεύω ότι είναι η ζωή και η ψυχολογία του Σταύρου Θεοδωράκη. Είναι ένας άνθρωπος που κέρδισε τη ζωή του, θα έλεγα, δουλεύοντας. Όχι επειδή ήταν το παιδί κάποιας μεγάλης οικογένειας, έχει πολύ σημασία και αυτό. Γιατί ρίξτε μια ματιά γύρω μας. Ποιοι μας κυβερνούν? Δεν θα αντιπαρατεθούμε. Τα παιδιά της μεγάλης οικογένειας. Δεν θα αντιπαρατεθούμε σε αυτό. Εγώ όμως βλέπω ότι ο Γιώργος Γραμματικάκης, ενώ αποφεύγει τις ταμπέλες, δίνει έναν ο Γιώργος Γραμματικάκης, ιδεολογικό προσανατολισμό. Το ποτάμι δεν το κάνει. Ακόμα. Δεν είναι ένα θέμα όμως αν πορευόμαστε προς εκλογές. Εγώ ομολογώ σας τιμά, το έχω ξαναπεί, στο λόγο σας δεν βάζετε χαλινάρι. Αυτό που σκέφτεστε αυτό θα πείτε. Αλλά δεν είναι ένα θέμα που κατά τη γνώμη μου, και θέλω να μου πείτε τη δική σας γνώμη και έτσι να πάμε στη διακοπή, θα έπρεπε να τεθεί στα όργανα του κόμματος. Ότι κάποια στιγμή πρέπει με σαφήνεια, είναι απαιτητό. Είπατε στην αρχή ότι και η ίδια η κοινωνία περιμένει μια απάντηση σε αυτό. Εκεί πρέπει να σας πω ότι έχετε δίκιο, αλλά αυτό που λέτε θα γίνει, θα έλεγα, στο επόμενο δίμηνο ή τρίμηνο, αν δεν μας υπερφαλαγγίσουν τα γεγονότα. Το τονίζω. Επιμένετε στα γεγονότα. Φυσικά. Εγώ τη φοβάμαι την κατάσταση. Κρατήστε το. Πάμε σε διακοπή. Επιστρέφουμε. Θα μείνουμε στο ποτάμι και στα όσα μας λέει ο κύριος Γιώργος Γραμματικάκης, ευρωβουλευτής του. Λαμβάνεται όμως υπόψη μας πλέον όλων στο δημόσιο λόγο η πρόταση πολιτική που ήδη έκανε απόψε. Αντιθέσεις, επιστροφή. Κύριε Γραμματικάκη, πρέπει να σας πω ότι η πρότασή σας ήδη έχει ανάψει συζητήσεις.
Αυτό ήθελα. Σε δύο κατηγορίες. Ναι. Οι μεν λένε ότι είναι καλή πρόταση, αλλά να προτάξουμε τις βουλευτικές εκλογές. Οι δε λένε, όπως το λέει, κλείνει κάθε οποιαδήποτε συζήτηση ότι κάποιος θα τη φέρει στον άλλον. Ήδη έχετε ανάψει τη συζήτηση πάντως. Επιμένω ότι δεν μπορούμε να προτάξουμε τις βουλευτικές εκλογές, εκτός που θα έλεγα είναι λίγο αντισυνταγματικό με την έννοια ότι ο πρόεδρος Δημοκρατίας δεν πρέπει, επαναλαμβάνω, να είναι έρμεο των πολιτικών παθών, αλλά προς Θεού, εκλογές μετά από 3 μήνες δεν είναι το ίδιο πράγμα που Έχετε θα έχει... πρόταση για πρόεδρο της Δημοκρατίας? Αυτό δεν μπορώ να το πω. Αυτό δεσμεύομαι, γιατί κυκλοφορούν πάρα πολλά πρόταση ονόματα. όμως? Εγώ προσωπικά, και νομίζω και ο κύριος Σταύρος Θεοδωράκης έκανε μια πάρα πολύ ωραία πρόταση. Να σας την πω. Τον Νίκο τον Αλεβιζάτο. Και πολιτικό είναι και λαμπρός συνταγματολόγος και δεν έχει σιωπήσει ποτέ. Γιατί δεν μ' αρέσουν οι άνθρωποι που ξαφνικά εμφανίζονται ως μωρές παρθένες και ανακαλύπτουν την Ελλάδα. Αλλά θα έλεγα, εκτός από τον Νίκο τον Αλεβιζάτο, θα υπάρχουν και άλλοι 6-7 άνθρωποι που δύσκολα θα διαφωνήσει κανένας. Μάλιστα. Το επαναλαμβάνω. Λοιπόν, μιλήσαμε για το ιδεολογικό στίγμα. Σας πάω τώρα λιγάκι πιο δύσκολα. Ναι. Είπατε ότι οι εκλογές είναι αναπόφευκτες και χρειαζόμενες τελικώς στον τόπο. Αυτό ξέρετε που λένε ότι η δημοκρατία δεν έχει αδιέξοδα, σε ένα βαθμό είναι αλήθεια. Σε ένα βαθμό είναι αλήθεια. Να θυμηθώ τη μεγάλη στιγμή που ο Ντεγκόλ μπροστά που στην κατάρρευση της δημοκρατίας είπε εκλογές. Εντάξει, δεν ήταν και τόσο φοβερό. Λοιπόν, θέλω να μου δώσετε μία απάντηση τώρα πολιτική στο εξής. Τις τελευταίες 4 εβδομάδες δεν περνάει ούτε μία εβδομάδα που να μην έχετε διένεξη ως κόμμα με το ΣΥΡΙΖΑ. Είναι προφανές, αν δούμε τον προγραμματικό λόγο του Ποταμιού και του ΣΥΡΙΖΑ, ότι οι αποκλίσεις είναι τεράστιες. Αυτό είναι θεμιτό. Κάθε κόμμα έχει διαφορετικό. Ωστόσο το Ποτάμι, δηλαδή ο Σταύρος Θεοδωράκης, έχει δηλώσει ότι σκοπεύει να συγκυβερνήσει με αυτόν που θα είναι πρώτος. Ναι. Όποιος και αν είναι αυτός. Το ερώτημα είναι, εάν δώσουμε βάσεις εκτιμήσεις των δημοσκοπήσεων, πρώτος είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Πώς θα συγκυβερνήσετε τούτων δοθέντων των δεδομένων? Ναι. Απόκλιση προγραμματική, 1. Καυγάδες κάθε εβδομάδα. Ματαιώθηκε το ραντεβού Θεοδωράκη-Τσίπρα. Θα μου πείτε ότι θα κάνετε μια προγραμματική συμφωνία για να συγκυβερνήσετε? Σε ποια βάση, αφού διαφωνείτε? Ναι, δεν είναι ένα θέμα? Δεν προσέχει ίσως ο κόσμος ότι αυτό που λέμε το λέμε αυστηρά. Δηλαδή δεν θα είναι, ας το πω έτσι, το Ποτάμι, το παιδί κανενός. Θα θέσει ορισμένους όρους, ίσως ήδη τους διαμορφώνει, ήδη τους λέει από εδώ και από εκεί, εκείνη τη στιγμή θα είναι πολύ πιο συγκεκριμένη. Για παράδειγμα, ο Σταύρος ο Θεοδωράκης είπε κάτι πάρα πολύ ριζικό, ότι η κυβέρνηση που θα υποστηριχθεί από το Ποτάμι θα πρέπει να έχει πολύ άξια στελέχη. Το απεκάλεσε μάλιστα λίγο, θα έλεγα ποδοσφαιρικά, θα είναι Εθνική Ελλάδος. Αυτές είναι οι στιγμές, είναι κρίσιμες. Εάν λοιπόν ο ΣΥΡΙΖΑ ως ένα από τα προαπαιτούμενα φτιάξει μια κυβέρνηση με πολύ αξιόλογους ανθρώπους, που έχει τη δυνατότητα και με ανοίγματα, αν θέλει προς το Ποτάμι, αν θέλει προς τις άλλες δυνάμεις, εξαιρούνται οι γνωστές δυνάμεις. Τι κάνει όμως ο ΣΥΡΙΖΑ? Αντί να απαντήσει σε αυτό το αίτημα, συνομιλεί με την ΑΝΕΛ, θα έλεγα την ανεξάρτητο, πώς λέγεται... Ανεξάρτητους Έλληνες. Ναι, που δεν είναι πολύ εξαρτημένοι από την ανοησία τους. Πάρα πολύ εξαρτημένοι και γι' αυτό παραπέουν. Αυτό δεν είναι πολιτική. Εκεί δηλαδή που ο ηγέτης του ΣΥΡΙΖΑ κάνει πολύ ωραίες και θα έλεγα κινήσεις ενότητας, έχει σημασία αυτό. Πάει στις ένοπλες δυνάμεις, με τον Πάπα λίγο γέλασα εγώ προσωπικά, δεν ξέρω εσείς πώς γελάσατε, με τον Στουρνάρα ήταν πολύ καλή κίνηση. Βλέπει τους Ευρωπαίους θεσμικούς, πολύ μεγάλη σημασία κύριε Σαχίνη, πολύ μεγάλη. Κανείς δεν ξέρει τι υπόνεται μεταξύ τους, αλλά εγώ πιστεύω ότι ήταν πάρα πολύ σωστή κίνηση. Και αν έχω ένα πλεονέκτημα, εγώ και 21 άλλοι απέναντι στον κόσμο, είναι ότι τη ζούμε την Ευρώπη. Η Ευρώπη είναι ένα πάρα πολύ πολύπλοκο σύστημα. Μη μου φύγετε όμως. Δεν είναι πολιτική κίνηση, μου λέτε. Όχι μόνο δεν έφυγα, μπαίνω στην ουσία. Ναι, μισό. Δεν είναι πολιτική κίνηση να πάει να συνομιλήσει με τους ανεξάρτητους Έλληνες. Ναι, για τους οποίους. Μάλιστα. Ρωτώ όμως αντιστοίχως εσάς,
και θα είναι πολιτική κίνηση να πάτε να συνομιλήσετε με τη Νέα Δημοκρατία που εσείς μας είπατε ότι είναι αυτή τη στιγμή στην κυβέρνηση και έχει σμπρώξει τον κόσμο εκεί που τον έχει σμπρώξει? Νομίζω, εκεί θα πάτε να συνομιλήσετε? νομίζω τα ίδια λέει και το ποτάμι δια του Σταύρου Θεοδωράκη. Έχει κακή γνώμη για την παρούσα κυβέρνηση. Αν θυμάστε τι είπε με τον ανασχηματισμό, ήταν πολύ οξύς. Καρέκλες, καρέκλες, καρέκλες είπε. Το εξέφρασε πάρα πολύ ωραία. Μοιράσαμε κάποιες καρέκλες. Αν όμως ο λαός φέρει πρώτο κόμμα αυτή την κυβέρνηση, εν ώψη, επαναλαμβάνω, της εθνικής ανάγκης να σχηματιστεί μια κυβέρνηση. Και αν συνεχίζει την ίδια πολιτική? Όχι βέβαια. Εκεί θα υπάρξει ρήξη. Θα πάμε πάλι σε νέες εκλογές. Το απευκταίο θα κάνουμε. Επαναλαμβάνω, το απευκταίο. Αυτό που έγινε αδικαιολόγητα την προηγούμενη φορά. Η Ελλάδα έχασε πάρα πολύ από την ορμή της επειδή υποχρεώθηκε να ζει σε περίπου προεκλογική ατμόσφαιρα για 4 μήνες. Η Δημάρ προς τιμήν της πρόσφερε στην εθνική αυτή ανάγκη μία στήριξη. Δεν το έκανε καλά. Η πράξη ήταν σωστή, αλλά το έκανε, θα έλεγα, επιπόλαια. Όχι επειδή έγραψε προγραμματικές συμφωνίες, 42 σελίδες ήταν. Τις διάβασα. Αν δείτε τις προγραμματικές συμφωνίες του ΠΑΣΟΚ, της Δημάρ με την κυβέρνηση, είναι εκθέσεις ιδεών. Ενώ εμείς σαν ποτάμι θα πούμε πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Είπα ήδη ένα. Πολύ βασικό όμως. Η κυβέρνηση δεν θα έχει στελέχη μέσα που έχουν, αν θέλετε, εκτεθεί στην κοινή γνώμη για το Α ή το Β. Αυτή η κυβέρνηση τώρα έχει πολλά στελέχη που έχουν εκτεθεί. Θα έλεγα με κακό τρόπο. Δεν μπορεί να είναι μια κυβέρνηση αυτή εθνικής ανάγκης. Για πείτε μου κάτι και μην απευθυνθείτε σε μένα τώρα. Απευθυνθείτε σε έναν κριτικό που είναι νέος άνεργος και ενδεχομένως νέος άνεργος μεταπτυχιακός, παρακαλώ. Απευθυνθείτε σε ένα μικρομεσαίο επαγγελματία, σε έναν μεσαίο επιχειρηματία που έχει βάλει λουκέτο στο μαγαζί και πείτε του, σας παρακαλώ πολύ, αν ψηφίσει το ποτάμι και ανεβούν τα ποσοστά του και είναι τρίτη και δεύτερη δύναμη, τι θα αλλάξει στη ζωή του? Δηλαδή, εσείς, γιατί λέτε για τους άλλους, τι θα κάνετε με το μνημόνιο και τη Δανειακή Σύμβαση? Για πείτε μου. Μα θα γίνει κάτι πάρα πολύ βασικό που το λέμε από την αρχή. Μία κυβέρνηση υγιούς συνεργασίας. Ωραία, αλλά θα έχετε πολύ μνημόνιο, θα έχετε επιτήρηση, θα έχετε Δανειακή Σύμβαση, θα έχετε ξένους εταίρους, θα έχετε τρόικα να σας πιέζουν. Εσείς θα κάνετε, τι λέτε, θα κάνετε με αυτούς? Αυτά όλα βέβαια τα κλείνει η προηγούμενη μου πρόταση. Επανέρχομαι ότι αν γίνουν εκλογές σε 4 μήνες, το τονίζω, με αποφυγή του σκοπέλου της Προεδρίας της Δημοκρατίας. Το ξεπερνάμε. Ξεπερνάμε τη συνταγματική αναθεώρηση. Πολύ βασικό για μένα. Το Σύνταγμα, θα έλεγα, σε πολλά σημεία του, και ένα κύριο είναι η ασυλία των βουλευτών, ακόμα των υπουργών, προς Θεού. Πολλά πράγματα μπορούν να γίνουν και ακόμα ένα, να αλλάξει ο τρόπος εκλογής του Προέδρου της Δημοκρατίας. Το λέμε. Ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, κατ' εμάς και κατά πολλούς άλλους, πρέπει να έχει πολύ μεγαλύτερες αρμοδιότητες. Το επιτάσσουν οι καιροί. Πότε θα έχει αρμοδιότητες? Όταν εκλέγεται συνολικά από το λαό. Ναι, αλλά δεν μεταβάλλεται, θα σας πει κάποιος, και το πολίτευμα? Αυτό είναι το Σύνταγμα. Είναι συγκεκριμένο. Βεβαίως, το πολίτευμα. Αυτό είναι το Σύνταγμα. Δεν είναι προεδρική δημοκρατία, είναι προεδρευομένη. Ναι, ο νομοθέτης, ο συντακτικός, για να τα λέμε όλα, γιατί το ακούω ωραίο αυτό να εκλέγεται από το λαό, αλλά στην ουσία αυτό συνιστά αλλαγή του τύπου πολιτεύματος δημοκρατικού. Το οποίο όμως ρυθμίζεται από το Σύνταγμα. Γι' αυτό σας λέω ότι το Σύνταγμα προέχει να αλλάξει. Δεν πρέπει να χάσουμε άλλη μια τετραετία. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή, κύριε Σαχίνη, και νομίζω όλοι όσοι μας ακούν, και ξέρω ότι είναι πάρα πολλοί, θα το συμμεριστούν αυτό, θέλει μια νέα πνοή. Θέλει ένα άλμα προς τα μπρος, ας είναι και ένα μικρό βήμα προς τα μπρος. Δεν μπορεί να είναι σε αυτό το τέλμα που βρίσκεται σήμερα. Ωραία, αλλά στην πόλωση, υπάρχει φοβερή πόλωση. Θα σας προτάξω, εγώ θα επιμείνω. Και βλέπω ότι μια χαρά τα πάτε στην πίεση, μια χαρά πολιτικός έχετε γίνει. Λοιπόν, έχεις 6 εκατομμύρια πάνω, κάτω και στο όριο της φτώχειας. Ναι. Δεν πρέπει να προτάξεις αυτό? Ναι. Δεν πρέπει να προτάξεις ότι ο πολίτης... Εδώ φτάσαμε στο σημείο 2 εκατομμύρια ανασφάλιστοι πολίτες να μην έχουν πρόσβαση στο δημόσιο σύστημα υγείας. Μεγαλύτερη καταράκωση, κατά τη γνώμη μου, σε αυτό που λέμε δημοκρατία δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή. Δεν έχεις τα στοιχειώδη, δηλαδή, ως οργανωμένη κοινωνία να προσφέρεις σε ανθρώπους αδύναμους.
Αυτά δεν θα έπρεπε να προτάξετε όλοι ως πολιτικό σύστημα? Βεβαίως. Δεν με αφήσατε όμως. Με ποια πολιτική όμως? Εγώ επιμένω, με ποια πολιτική? Βεβαίως. Δηλαδή εδώ έχω, δεν τα λέω μόνος μου, τα λένε εδώ τηλεθεατές. Να μας πει ο κύριος Γραμματικάκης. Σωστά τα λένε. Αν είναι ο συνεργάτης, ο συνεταίρος στην κυβέρνηση, τι θα κάνουν με τα μνημόνια? Καλά λένε ότι από τη μία αποτυχαίνει η κυβέρνηση, λένε από την άλλη ότι κάνει λαϊκισμό ο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά δεν μας λένε ήδη, θα κάνουν τα μνημόνια. Εγώ το απάντησα ήδη, αλλά το απάντησα με ευθύ τρόπο. Μόνο μία κυβέρνηση, επαναλαμβάνω, νέου τύπου και με εθνική βάση μπορεί να αντιμετωπίσει αυτά τα δύσκολα προβλήματα. Προσπάθησα να το πω, αλλά ίσως δεν το είπα με την έμφαση που χρειάζεται, γιατί το μεγαλύτερο μέρος αυτών των προβλημάτων είναι αυτό που λέμε, και δεν ξέρει ο κόσμος πώς λειτουργεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, καθόλου δεν το ξέρει, ο πυρήνας του είναι η Ευρώπη. Όσο λοιπόν πηγαίνεις αδύναμος, και εσείς 5 ευρωβουλευτές και κάνουν, γιατί κάνουμε κάποιες παρεμβάσεις για την ανεργία των νέων. Εγώ έχω κάνει 3 και ο Κύρκος, ο Μιλτιάδης, άλλες 5. Είναι και σε πολύ ωραίες επιτροπές αυτός, μετανάστευση, δηλαδή μεγάλο πρόβλημα. Επαναλαμβάνω, κάπως ψιλοεπηρεάζομαι, αλλά αυτή η λέξη είναι ψιλοεπηρεάζομαι. Μια κυβέρνηση όμως φρέσκια, επανέρχομαι στην πρότασή μου, με στήριξη θα μπορέσει επιτέλους να απαιτήσει. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά. Δεν θα παρακαλεί, θα μπορέσει να απαιτήσει. Θα το κάνει μόνος του ο ΣΥΡΙΖΑ? Δεν το πιστεύω, ξέρετε. Μακάρι να μπορούσε να το κάνει. Δεν θα το κάνει μόνος του. Έχει και εσωτερικές τριβές και επομένως θα έλεγα ότι η εξέλιξη θα είναι κάτι παρόμοιο. Βλέπω πάντως ότι μέσα στο λόγο σας υπάρχουν και καρφιά για τους άλλους πολιτικούς εγώ θα ήθελα να μην υπάρχουν. Τρόπο. Εγώ θα ήθελα να μην υπάρχουν. Ξέρετε, εκεί ακολουθούμε μία... Το λέω γιατί είμαστε κάπως ανεξάρτητοι. Ας πούμε, για παράδειγμα, ψηφίσαμε ένα εκπρόσωπο του ΣΥΡΙΖΑ ως αντιπρόσωπο στην Ευρωβουλή. Με χαρά μας το κάναμε. Πήγαμε σε μία συνάντηση που προσκάλεσε, θα έλεγα, το συμβολικό πρόσωπο Μανώλης ο Γλέζος για τις ευρωπαϊκές αποζημιώσεις. Τη στιγμή που είχαμε κατηγορηθεί ότι καταψηφίσαμε τις γερμανικές αποζημιώσεις. Και έχω και ερώτημα εδώ. Έλεος. Για ποιο λόγο, λέει, το ποτάμι συντάχθηκε μαζί με Νέα Δημοκρατία και Πασόκ στο να μην ψηφίσουν το δημόσιο διάλογο ακρόαση για τις κατοχικές αποζημιώσεις και το κατοχικό δάνειο? Θα ήταν μια ευκαιρία οι Ευρωπαίοι να μάθουν τουλάχιστον τι υποφέραμε και να ανοίξει μια συζήτηση. Γιατί, κύριε Γραμματικάκη? Την απάντηση την έδωσε πολύ καλύτερα από μένα ο Μανώλης ο Γλέζος, και μάλιστα θα έλεγα δημοσίως. Στην πρόσκληση του Μανώλη του Γλέζου πήγαμε όλοι, και έχει σημασία, και βρήκαμε ένα κοινό τρόπο αντιμετώπισης, με τη δική του βέβαια σοφή κατά κάποιο τρόπο προϊστορία του θέματος. Τα υπόλοιπα που ακουστήκαν, ότι δεν ψηφίσαμε, δεν κάναμε, είναι υποβολημές και ανόητες, θα έλεγα καταδικαστικές, υποτίθεται, αποφάσεις που δεν υπήρξαν. Δεν έγινε καμιά ψηφοφορία για να ψηφίσουμε εναντίον, καθόλου μάλιστα. Διαδικαστικά θέματα ήταν που τα προκάλεσε, θα έλεγα, ένας ευρωβουλευτής που το μόνο που τον ενδιαφέρει είναι το προσωπικό του. Να λέμε τα πράγματα με το όνομά του. Ναι, αλλά δεν πήγατε κι εσείς να στηρίξετε το αίτημά του για ακρόαση δημόσια. Σας απαντάει, ενώ οφείλατε, το γνωρίζατε, λέει. Εδώ θα γελάσω. Κανένα δεν ειδοποίησε. Κανένα απολύτως δεν ειδοποίησε. Αυτό σας λέει, χρειαζόταν όχι, ειδοποίηση, χρειαζόσασταν. Φυσικά κρύβει την αλήθεια, είναι ντροπή. Αυτές οι συνεδριάσεις ήταν για να ρυθμίσουν την ημερησία διάταξη σε μία άσχετη επιτροπή, την Επιτροπή Αναφορών. Ευτυχώς λοιπόν που οι συντονιστές, δεν είμαστε εμείς, αποφάσισαν ότι αυτή είναι αναρμόδια επιτροπή. Θα είχαμε μεγάλη ζημιά για το θέμα των γερμανικών αποζημιώσεων, το επαναλαμβάνω με οργή, αν ακούγαμε τον οποιοδήποτε δημαγωγό που προσπαθεί να δημιουργήσει ένα θολό τοπίο. Κανένας δεν καταψήφισε, σας το λέω, απολύτως κανένας. Πουθενά δεν ετέθη τέτοιο θέμα. Αυτή είναι η πικρή αλήθεια. Επαναλαμβάνω για αυτούς που τα διαβάζουν και τα πιστεύουν αυτά. Ξεκαθαρίζετε και τη θέση σας. Άπαξ και διαπαντός. Πείτε μου κάτι. Και να σας πω και κάτι με οργή επίσης. Παρακαλώ. Εγώ δεν θα απαντήσω ποτέ σε ανώνυμες φήμες ή στα blogs ή σε οτιδήποτε. Είμαι εδώ μαζί σας, είμαι με τον κόσμο, είμαι στον Άγιο Παντελεήμονα, είμαι οπουδήποτε ζωντανά και τίμια. Λοιπόν, οποιοσδήποτε θέλει να μάθει αν καταψηφίσαμε ή όχι τις γερμανικές αποζημιώσεις,
να μου γράψει προσωπικά. Και το ειρωνικό γράμμα που θα πάρει ίσως του βάλει μυαλό για τις επόμενες σκέψεις του. Εμείς είμαστε περήφανοι, κύριε Σαχίνη. Έχω όμως μια δύσκολη ερώτηση. Γιατί εύκολες ήταν οι προηγούμενες. Είστε συνεργαζόμενοι ευρωβουλευτές, συνεργαζόμενοι, προσέχω τη διατύπωσή μου, με τους σοσιαλιστές, τους σοσιαλδημοκράτες. Ναι. Τη μεγάλη αυτή πολύ σωστά. Οικογένεια. Ωραία. Ναι. Δεν σας είδα να βγείτε εσείς και ο κύριος Κύρκος, ναι. Ο ένας για λόγους ιστορικούς και λόγω πατέρα, αν θέλετε, ο άλλος και για λόγους εγκύτερα της Κύπρου, ναι. Όταν ο κύριος Σούλτς μπλόκαρε αρχικώς κίνηση που γινόταν καταδίκης τουρκικής πρόκλησης, δεν βγήκατε να του πείτε τι λες ρε φίλε Σούλτς, που είσαι και σοσιαλιστής, σοσιαλδημοκράτης, πού το βρήκες, αυτό το κράτος έχει κατοχή από ξένο στράτευμα. Γιατί δεν βγήκατε να το πείτε, να μην τα σπάσετε. Καθόλου μάλιστα. Αλλά... ίσα-ίσα. Είναι μια από τις φήμες που δεν ξέρω πώς έγινε και πώς διαδόθηκε. Η πραγματικότητα είναι τελείως άλλη πάλι. Το βλέπετε. Δεν κατακρίνω αυτούς που ίσως διερωτώνται. Κατακρίνω αυτούς που χωρίς να σκεφτούν τίποτα προσπαθούν να βγάλουν συμπεράσματα. Ο κύριος Σούλτς είπε ο ίδιος ότι αυτά είναι μυθεύματα. Ότι προσπάθησε να εμποδίσει τη συζήτηση. Απόδειξη. Σας το λέω πρώτη φορά, τα ακούτε απόψε. Νομίζω στις 8 Νοεμβρίου στην Ολομέλεια της Ευρωβουλής με πρόταση του κυρίου Σούλτς θα συζητηθεί το θέμα της επεμβάσεως των Τούρκων στην ΑΟΣ. Δηλαδή σε μια εβδομάδα. Αυτό είναι συγκεκριμένο. Σήμερα πήρα την ημερησία διάταξη. Όχι λοιπόν μόνο δεν είναι αλήθεια αυτά που ακούγονται ότι την μπλόκαρε, ίσα ίσα σε συνεννόηση μαζί μας το έφερε την κατάλληλη στιγμή και επαναλαμβάνω, το λέω από εδώ. Εμείς δεν θα μιλήσουμε. Καθόλου. Ούτε εγώ ούτε ο κύριος Κύρκος. Δεν θα μιλήσετε. Βεβαίως όχι. Η σημασία έχει για αυτό το μέγιστο θέμα να μιλήσουν οι Κύπροι και ορισμένοι επιτέλους ευρωβουλευτές από τα άλλα κράτη. Αλλήμωνο έτσι κάνεις πολιτική, κύριε Σαχίνη. Δηλαδή θα φανεί ότι οι 2 Έλληνες ευρωβουλευτές, οι 3, οι 5 υποστηρίζουν το αδελφό Κύπριο κράτος. Τι χάσαμε την ιστορία. Πρέπει να εμφανιστούν και έχω μια μικρή ελπίδα ότι θα εμφανιστούν άλλοι ευρωβουλευτές από τη μεγάλη οικογένεια των σοσιαλιστών που είναι πολύ πιο προοδευτικοί, το τονίζω, από ορισμένους πολύ προοδευτικούς στα λόγια εδώ. Πάντως βλέπω από τη διατύπωση που κάνατε μόλις τώρα ότι αυτή είναι και μια μεγάλη αποτυχία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Κυπριακή Δημοκρατία είναι χώρα μέλος Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ναι. Και πρέπει να πάμε με υπολογισμό και ελιγμό, έξυπνο, καλά το λέτε όμως, για να περάσει και να μεγιστοποιηθεί το θέμα, ενώ θα έπρεπε να είναι αυτονόητο ότι αυτή τη στιγμή ουσιαστικά έχουμε τη χειρότερη πρόκληση από το 1974 και μετά σε όρια που αφορούν χώρα μέλος Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν πέρασε όμως στην ελληνική, αν θέλετε, δημοσιότητα η δήλωση του κυρίου Πιτέλα, που είναι ο ηγέτης αυτή τη στιγμή της σοσιαλιστικής ομάδας, η οποία ήταν πάρα πολύ καταδικαστική πριν από 15 μέρες. Έχει σημασία. Δηλαδή αυτό που είπατε πολύ σωστά. Η προοδευτική σημασία των σοσιαλιστών που είμαστε και εμείς μέσα ως ανεξάρτητοι έχει ήδη εκφράσει την άποψή της και ήταν πολύ σκληρή. Πάμε τώρα στην Ολομέλεια. Στην Ολομέλεια είναι πιο δύσκολο το παιχνίδι. Δεν μας ενδιαφέρει να ακουστούν οι Κύπροι που θα ακουστούν. Μας ενδιαφέρει ή δυνατόν να φανεί, που έπρεπε να φανεί ίσως και πιο γρήγορα, η καταδίκη της Ευρωπαϊκής Ένωσης για αυτές τις έκνομες ενέργειες. Εγώ ευελπιστώ ότι θα φανεί, αλλά θέλει πολύ προσεκτικούς χειρισμούς, όπως και οι πολεμικές αποζημιώσεις. Το να συζητήσεις για τις πολεμικές αποζημιώσεις σε μια άσχετη επιτροπή δυσχεραίνει το θέμα. Πρέπει όμως να γίνει συζήτηση, λέτε, στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Όχι μόνο αυτό, κατά κάποιο τρόπο την έχουμε δρομολογήσει, επαναλαμβάνω, στη συνάντηση με τον Μανώλη τον Γλέζο. Θέλω να απαντήσετε και στον τηλεθεατή που ρωτά, είναι σημαντική, χρειάζεται ή όχι η αναψηλάφιση του χρέους και του ελληνικού και η συζήτηση στην Ευρωβουλή των τεράστιων υπερβολών σε χρεώσεις και μίζες από γερμανικές εταιρείες σε βάρος της Ελλάδας. Και ποια η γνώμη σας, λέει, για το επαχθές χρέος? Εγώ θα απαντήσω πάλι και το τονίζω ότι δεν υπεφεύγω. Ότι μια δυναμική ελληνική κυβέρνηση που στηρίζεται, επαναλαμβάνω, σε ευρύτερες συμμαχίες, το τονίζω για να γίνω κατανοητός,
και ελπίζω ότι αυτό θα γίνει. Δεν μπορώ να ζω και χωρίς ελπίδα. Βεβαίως πρέπει να θέσει όλα τα θέματα, τεκμηριωμένα όμως, όχι με κραυγές. Να καταλάβουν οι πολύ καλοί τηλεθεατές σας ότι αυτό που λέμε Ευρώπη είναι κάτι πολύ πολύπλοκο, πιο πολύπλοκο και από το σύμπαν, πρέπει να σας πω, γιατί θα έχετε διαμαρτυρίες που δεν θα πούμε και τίποτα. Ναι, έχω και τέτοια. Για εξωγήινους, ναι. Έχει μαύρες τρύπες, έχει αστέρες νετρονίων, είναι ένα μεγάλο σύμπαν. Για να κινηθείς λοιπόν εκεί με κάποια περιθώρια επιτυχίας, πρέπει να ακολουθείς άλλες πολιτικές και όχι τις κραυγές που έχουμε συνηθίσει στην Ελλάδα. Πάμε στην επόμενη διακοπή. Όταν επιστρέψουμε θα καλέσω τον κύριο Γραμματικάκη θα καθισχάσω λίγο και την οργή μου, γιατί μ' αρέσει. να σχολιάσει τις δηλώσεις του στελέχους του ποταμιού, του κυρίου Παύλου Ελευθεριάδη. Δεν είναι ένα τυχαίο πρόσωπο, καθηγητής στο Oxford, οι οποίες είναι πολύ σκληρές δηλώσεις. Πόσο κοντά ή πόσο μακριά βρίσκεστε από αυτές τις δηλώσεις? Ναι. Σύντομη διακοπή. Επιστροφή εδώ στις αντιθέσεις με τον Ευρωβουλευτή από το Ποτάμι, τον κύριο Γιώργο Γραμματικάκη. Λοιπόν, κύριε Γραμματικάκη, επειδή μιλάγαμε και για ιδεολογικό στίγμα, έχω εδώ το συνάδελφό σας πανεπιστημιακό, τον κύριο Ελευθεριάδη, εξέχουσα φυσιογνωμία πρέπει να πω, δεν είναι ένα τυχαίο πρόσωπο. Λοιπόν, ο οποίος λέει αρκετά που προσδιορίζουν σε ένα πολύ συγκεκριμένο φόντο το ιδεολογικό στίγμα, αν το όριζε ο ίδιος. Λέει καταρχήν, θα το πω έτσι περιφραστικά, 10 οικογένειες στην Ελλάδα, 60 χρόνια κάνουν κουμάντο. Ναι. Οικονομική ελίτ που διαπλέκεται με το κράτος, με επιχειρήσεις και στην ουσία σερβίρει και την νομοθεσία. Ακυρώνει ακόμη και μεταρρυθμίσεις πολιτικών, έχει αυτή τη δυνατότητα και επιχειρεί να εκμαυλήσει την ίδια την ελληνική κοινωνία. Λέει όμως ταυτόχρονα ότι εκτός όλων αυτών, ουσιαστικά οι αποφάσεις που λαμβάνονται στη χώρα, αλλά και οι αποφάσεις Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και του ΔΝΤ ισχυροποιούν αυτό το καθεστώς των οικογενειών. Η Τρόικα γεμίζει τις τσέπες αυτών των δυνάμεων, προκαλεί την οικονομική κατάρρευση της χώρας και η Ελλάδα, που δεν είναι μια απομονωμένη περίπτωση, ζει μια βαθιά ανθρωπιστική τραγωδία. Ναι, σε μεγάλο βαθμό συμφωνούμε, όπως καταλαβαίνετε, με αυτά που λέω εγώ. Δεν μ' αρέσει να σχολιάζω απόψεις συναδέλφων, δεν θα το κάνω ποτέ. Πράγματι ο κύριος Ελευθεριάδης είναι μια διακριτή ακαδημαϊκή περίπτωση και όσο και αν καμιά φορά υπερβάλλει, δεν είναι 10 οικογένειες για παράδειγμα, είναι ένα πολύ πιο πολύπλοκο σύστημα, ίσως 20 οικογενειών με άλλους 3.000 που είναι άμεσα εξαρτημένοι. Δεν θα μπω όμως σε αυτά. Βασικά νομίζω η συλλογιστική του είναι σωστή. Αυτό ζει η Ελλάδα. Αυτό ζει. Και ξέρετε τι μου έχει κάνει πολύ εντύπωση? Όταν μαθαίνω ότι ορισμένες από αυτές, θα έλεγα, τις επιχειρηματικές ή πολιτικές δραστηριότητες έχουν ενισχυθεί κατά την περίοδο της κρίσεως με τον α ή τον β τρόπο. Αυτό είναι φοβερό. Υπάρχουν δηλαδή Έλληνες οι οποίοι έχουν υποφεληθεί από την κρίση και μάλιστα ορατά και μάλιστα πολύ παραπάνω από όσο θα έλεγε κανείς τους επέτρεπε η εξυπνάδα τους ή η δραστηριότητά τους. Δεν είναι αυτό ένα τεράστιο θέμα? Γιατί υπάρχει σιγή ηχθείως? Νομίζω ότι ο κύριος Ελευθεριάδης αναφέρεται συνέχεια, όπως και πολλοί άλλοι, στη νομιμότητα των τηλεοπτικών καναλιών. Γιατί μέσα σε μια τεράστια κρίση δεν πήρε, αν θέλετε, το θάρρος, αν θέλετε την οντότητα την πολιτική, μια πολιτική δύναμη να το θέσει? Ίσα ίσα τι ζούμε, το ζούμε και εμένα με εξοργίζει, την εξαφάνιση της δημόσιας τηλεόρασης. Να μην πω τη γνωστή ιστορία, η οποία εισήγησε ένα βράδυ και αν μεν είχε γίνει κάτι καλύτερο θα λέγαμε όλοι τι να κάνουμε, ευνηδιαστικό ήταν, αλλά υπήρχε ένα μυαλό και τώρα έχουμε, όπως όλες τις ευρωπαϊκές χώρες, μια δημόσια τηλεόραση και ένα δημόσιο ραδιόφωνο που αξίζουν πάρα πολύ την αποστολή τους. Εγώ πρέπει να σας πω ότι βρέθηκα στην Ευρωβουλή προσκεκλημένος από απολυμμένους της ΕΡΤ, έτσι ονομάζονται, έτσι ήρθαν οι άνθρωποι, πολύ σοβαρή η παρουσίασή τους, με την κυρία Σακοράφα του ΣΥΡΙΖΑ. Λυπούμε να το πω ότι εκτός από τους παρόντες ευρωβουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, μόνο εγώ ήμουν από τα άλλα πολιτικά κόμματα, λυπούμε να το πω,
και συγκινήθηκα πάρα πολύ για μια χαμένη ευκαιρία. Χαμένη ευκαιρία ήταν να γίνει μια καλή δημόσια τηλεόραση. Πάντως, κύριε Γραμματικάκη, εγώ αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχει μια ιδεολογική ζήμωση στο εσωτερικό του ποταμιού. Δηλαδή δεν είναι λιγμένο και οφείλω να σας πω ότι σε πολλά είστε εκτός γραμμής του αρχηγού. Αστειεύομαι. Ναι. Δεν έχετε γραμμές. Είστε σε αντίθετη φορά. Θέλω να σας πω δηλαδή ότι ο Σταύρος Θεοδωράκης δεν έχει αυτό το λόγο που χρησιμοποιείτε εσείς τουλάχιστον όσον αφορά το μνημόνιο ή αυτά που λέει ο κύριος Ελευθεριάδης. Ο κύριος Ελευθεριάδης ουσιαστικά εδώ μας λέει ότι το μνημόνιο είναι μια επιβολή κανονικότητας, όχι γιατί οι Έλληνες είχαν θέμα με την οικονομία, η πλειοψηφία εννοώ. Ότι οι Έλληνες ρίξαν έξω το κράτος τους, αλλά γιατί οι οικογένειες. Δεν το ρίξανε περισσότερο από άλλα έθνη. Αυτό να σας πω μόνο. Υπάρχει τέτοια ζήμωση στο ποτάμι? Υπάρχει πολύ μεγάλη ζήμωση και αυτό είναι λογικό. Είναι ένα κίνημα 6 μηνών. Ο Σταύρος όμως ο Θεοδωράκης, το επαναλαμβάνω και ξέρετε την ειλικρινιά μου, έχει μια ιδιότητα πολύ καλή, ακούει. Οι άλλοι ηγέτες δεν ακούν. Φιλτράρει λοιπόν τις αντιδράσεις, έχει μια γνήσια ευαισθησία και μια γνήσια εκτίμηση των ποιοτήτων στους ανθρώπους. Αυτά είναι μεγάλα προσόντα. Παραξενεύει όμως πολλές φορές ο Σταύρος, γιατί είναι λίγο άλλου είδους πολιτικός ηγέτης. Θα τον έλεγα λίγο πιο αυθεντικός. Δεν ξέρω αν το συνηθίσει ο κόσμος ή όχι, αλλά πράγματι υπάρχουν ζυμώσεις. Πάντως αστοχής υλικού έχετε και στο ποτάμι. Μα δεν το διότι συζητώ. Όταν λέτε ότι είστε το νέο, δεν μπορείτε να περιλαμβάνετε και ανθρώπους που τη μία ήταν υποψήφοι με τη Νέα Δημοκρατία, μετά υποψήφοι ευρωβουλευτές με την Ελιά και τώρα είναι με το ποτάμι. Ακόμα δεν ξέρουμε ποιοι θα είναι με το ποτάμι, αλλά να σας απαντήσω. Έχουμε δήλωση όμως κάποιου. Ναι, ο οποίος ήταν και ο βασικός εμπνευστής των σχεδίων για την υγεία που είδαμε την κατάληξή τους τώρα. Ναι, το ξέρω ποιους εννοείται. Να πω λοιπόν και εκεί την απάντησή μου. Πράγματι γίνεται ζήμωση στο ποτάμι και εγώ τη χαίρομαι πάρα πολύ. Και ξέρετε, να σας πω και κάτι, γίνεται ζήμωση σε όλα τα κόμματα και δεν καταλαβαίνω γιατί αρχίζουν οι κραυγές απογνώσεως όταν ένας από το ΣΥΡΙΖΑ για παράδειγμα πει ευθαρσώς τη γνώμη του. Ευθαρσώς. Ποια είναι η διαδικασία? Τι ξέρουμε όλοι εμείς οι παλιοί μη πολιτικοί. Το συζητάς, το λες στον αρχηγό του κόμματος ή τον επικεφαλής, κακός είναι αυτός ο όρος για τον Σταύρο το Θεοδωράκη, επιμένει να το λένε έτσι. Οι εθελοντές που είναι πολλοί στην Κρήτη, προχθές ήμουν σε μια υπέροχη εκδήλωσή τους, είναι παιδιά με κέφι, με ζωντάνια και με όραμα. Όλος αυτός ο κόσμος κάποια στιγμή θα διαμορφώσει μια νέα πολιτική πραγματικότητα. Αν έλεγα ότι έχει διαμορφωθεί τώρα, θα έλεγα ψέματα και θα ήταν και λίγο κωμικό. Ίσα ίσα, όσο πιο πολύ ζήμωση γίνεται, τόσο καλύτερα. Αρκεί, το επαναλαμβάνω, να φύγει αυτό το πέπλο του παλιού πολιτικού που κοίταζε μόνο το συμφέρον του. Αυτό δεν υπάρχει στο ποτάμι αυτή τη στιγμή. Έχετε αναρωτηθεί, και είναι προσωπική ερώτηση, αλλά είναι καυτή, αν αποτελείται το άλοθη για το ποτάμι? Αυτό ήταν πάντα ένα... Θέλω να πω δηλαδή ότι εγώ το Γιώργο Γραμματικάκη και προεκλογικά, αλλά και πολύ περισσότερο τώρα, αντιλαμβάνομαι ότι έχει μια σαφήνεια, δεν έχει μια αλλαγή των απόψεών του. Λέει πολύ συγκεκριμένα πράγματα και για τη μνημονιακή Ελλάδα. Το λέω σχηματικά το μνημονιακή, για να καταλαβαίνόμαστε. Τα έχω γράψει. Δεν την αλλάζει. Και αναρωτιέμαι, μήπως είστε το άλοθη, μήπως είστε το φλάς από τα αριστερά, το άλλο είναι το φλάς από τα δεξιά. Ναι, δηλαδή, επανέρχομαι, ψαρεύουμε από εδώ και από εκεί, όχι με δική σας ευθύνη, και είστε ένα καλό άλοθη. Το έχετε σκεφτεί αυτό? Εγώ πάντα είχα στη ζωή μου αυτό το φόβο, ότι είμαι άλοθη. Το έχω γράψει, το έχω πει. Για παράδειγμα, όταν δέχτηκα να μπω σε μια επιτροπή της κυρία Γιαννάκου, την Επιτροπή Παιδείας, που πανηγύρισε ο κόσμος ότι επιτέλους 10 σοβαροί άνθρωποι θα μας σώσουν, πιστεύω ότι ήμουν το άλοθη τελικά. Και γι' αυτό ευσύμως και αξιοπρεπώς κάποια στιγμή την ονομάστηκε Επιτροπή Σοφών. Έπαυσα να είμαι σοφός, είπα, με ένα άρθρο μου που έκανε μεγάλο θόρυβο. Το ίδιο θα κάνω και τώρα. Το επαναλαμβάνω. Δεν έχω κάποια ιδιωτική προσκόλληση σε κάποια καρέκλα. Εγώ πιστεύω ότι δεν θα διαψευστώ ούτε από το Σταύρο το Θεοδωράκη, ούτε από το ποτάμι, μέσα στη ζήμωση που λέτε, που είναι δύσκολη. Έχουμε πιο πολλές αστοχίες από όσες ακούγεται. Αλλά έχουμε και μεγάλες, αν θέλετε, προόδους. Και έτσι ενοχλούμε λίγο να μιλάω εκ μέρους του ποταμιού. Δεν είμαι λοιπόν άλοθη για το ποτάμι, κανένας δεν είναι άλοθη για το ποτάμι, αλλά αν αυτό συμβεί, ίσως το μάθετε τη στιγμή που θα γίνει, που θα αισθανθώ ότι είμαι άλοθη. Θα το μάθετε πολύ γρήγορα.
Δεν θα συμβεί όμως αυτό. Νομίζω το ποτάμι έχει μια, θα έλεγα, εντυπωσιακή πορεία για 5 χρόνων, 5 μηνών, 5 χρόνων πορεία, με πολλές αδυναμίες αλλά και με άλματα. Πάντως, το συνέδριό του ήταν ένα άλμα. Σύμφωνοι. Εγώ το δέχομαι αυτό που λέτε. Ναι. Είχε ποιοτικά χαρακτηριστικά. Όχι απλώς παραδεχτείτε όμως κι εσείς, ναι, ότι σε αντίθεση με άλλους πολιτικούς σχηματισμούς 5 μηνών, τέτοια αγκαλιά και τέτοια προβολή από τα κεντρικά μέσα, από ο κύριος Ελευθεριάδης εδώ τα λέει διαπλεκόμενα, δεν έχω ξαναδεί. Και ήσασταν, καν δεν ήσασταν στην Ευρωβουλή. Ναι. Αυτό δεν σας βάζει λίγο στα αίματα? Αυτό είναι που συζητιέται, ξέρετε, στον πολύ κόσμο. Σου λέει εντάξει, ναι, αλλά τόση προβολή, βρε παιδί μου. Ναι, είναι τόσο άδολο. Τόσο σας... πολύ γοήτευσε. Αυτά τα μέσα που ο κύριος Ελευθεριάδης εδώ λέει ότι είναι οικογενειοκρατία. Ναι, να σας το πω όμως, γιατί εκεί είναι και ένα γνήσιο ερώτημα δικό μου. Πράγματι είχε προβολή το ποτάμι? Γιατί εγώ ακούω και αντίθετες γνώμες και τώρα ειδικά που λείπω δεν μπορώ να το διασταυρώσω. Ότι το ποτάμι κάθε άλλο παραπροβολή είχε ή έχει. Ότι εμφανίζονται συνέχεια τηλεοπτικές συζητήσεις που απουσιάζει ευσχήμως το ποτάμι. Εγώ πρέπει να σας πω, δεν θέλω πια να συμμετέχω σε αυτές τις ομιγύρεις, ειδικά των πρωινάδικων. Μπορεί να υπάρξει μια εξαίρεση όπου όλοι μιλούν και κανένας δεν ακούει τον άλλο. Νομίζω ότι είναι ένα παροχημένο είδος πολιτικής. Σχεδόν διαδικαστικό πολλές φορές. Δηλαδή, γιατί εγώ ξέρω από τους παριστωμένους τι θα πει ο καθένας. Κανένας δεν ακούει τον άλλο και είναι έτοιμοι να καταγγείλουν, να διαφωνήσουν και να διαφημίσουν την εντιμότητά τους. Δεν είναι λοιπόν η προβολή του ποταμιού ιδιαίτερη. Είναι ίσως το Σταύρο Θεοδωράκη. Και η δική μου η άποψη είναι, το λέω πάλι ευθαρσώς, ότι ο Σταύρος από εδώ και μετά καλό θα είναι να κινείται με νέους ανθρώπους μαζί για να αναδειχθούν και αυτοί μέσα από το ποτάμι. Γιατί εγώ είχα την τύχη να είμαι γνωστός, ο Σταύρος είχε την τύχη να είναι γνωστός. Εντάξει, από εδώ και μετά, είτε ο κύριος Ελευθεριάδης, επειδή τον αναφέρατε ονομαστικά, είτε 10-15 ανθρώπους που εγώ κρίνω ως ιδιαίτερα αξιόλογους μέσα σε αυτό το χώρο, θα πρέπει λίγο να αγγίξουν και αυτή τη δημοσιότητα. Και αυτό είναι κίνδυνος. Είναι ρίσκο. Γιατί όταν αγγίζεις τη δημοσιότητα, υφίστασε και πολύ σωστά και την κριτική και τον έλεγχο και, αν θέλετε, την κακοπιστία. Είναι καιρός όμως να βγουν μπροστά. Ελπίζω ότι θα γίνει. Πείτε μου τώρα κάτι. Περάσατε μαζί με τον Θοδωρή Ζαγοράκη κοινή ουσιαστικά πρόταση που έγινε και απόφαση που σχετίζεται με την Αμφίπολη και θα φέρετε όλους τους ευρωβουλευτές. Και ναι, θέλω να σας θυμίσω ότι προεκλογικά, σας έπιασα εδώ τώρα, ναι, προεκλογικά είχατε κάνει μια δήλωση από αυτή εδώ την εκπομπή. Μα τι επιλογές είναι αυτές που κάνουν τα δύο πάλε ποτέ μεγάλα κόμματα, Νέα Δημοκρατία και Πασόκ, και το παράδειγμα που είχατε φέρει των ατυχών επιλογών ήταν ο Θοδωρής Ζαγοράκης. Όχι, αποκλείεται. Βεβαίως. Άλλους εννοούσα. Βεβαίως. Θα σας ξαναβάλω το βίντεο. Ναι. Τι έγινε ξαφνικά, όχι, σας μάγεψε δύο πράγματα. Ο Κάπτεν, ο άλλοτε Κάπτεν. Δύο πράγματα γίνανε και τα δύο είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικά. Ο περιούσιος ελληνικός λαός που κάνει περισσότερα σφάλματα από επιτυχίες, αλλά όλοι έχουμε μάθει να υμνούμε το λαό, έστειλε στην Ευρωβουλή 21 ανθρώπους. Εγώ δεν θα κρίνω την ποιότητα του καθενός. Είμαι όμως υποχρεωμένος να το σεβαστώ. Αυτή είναι η θέληση του ελληνικού λαού. Και ο Θοδωρής ο Ζαγοράκης ήταν μια ευχάριστη έκπληξη για μένα, μακάρι να μ' ακούει, γιατί είναι ευθύς, έχει την πειθαρχία του αρχηγού της Εθνικής Ομάδος και κυρίως, σε αντίθεση με άλλους, δεν κάνει καθόλου τον έξυπνο. Ξέρει πολύ καλά που κινείται. Αυτός λοιπόν ήταν κατά κάποιο τρόπο ο σύμμαχός μου όταν αγωνίστηκα να περάσω μία πρόταση όχι να επισκεφθεί ορισμένοι ευρωβουλευτές την Αμφίπολη και όχι μόνο την Αμφίπολη. Μιλάμε για ένα σύνολο επισκέψεων στην Αμφίπολη, στη Βεργίνα και στη Θεσσαλονίκη. Την αγαπημένη μας τους κριτικούς Θεσσαλονίκη. Θα είναι επίσημη επιτροπή της Ευρωπαϊκής Ένωσης από όλα τα κόμματα. Για να γίνει όμως αυτό έπρεπε τα δύο μεγάλα κόμματα τουλάχιστον, δηλαδή οι σοσιαλιστές και το Λαϊκό Κόμμα, όπου ανήκει ο κύριος Ζαγοράκης, να συνεργαστούν. Αυτό το πετύχαμε. Και ήταν πάρα πολύ δύσκολο γιατί υπήρχαν άλλες προτάσεις, θα έλεγα εξίσου λαμπρές. Η Φλωρεντία, για παράδειγμα. Το φαβορί η Φλωρεντία. Η Φαβορία θεωρείται βέβαιη. Εμείς μπήκαμε ως φίνα,
εκμεταλλευτήκαμε τη μεγάλη δημοσιότητα, το νόημα της Αμφίπολης και ελπίζω ότι αυτό θα γίνει γύρω στο Μάιο. Θα είναι μια μεγάλη ευκαιρία για την Ελλάδα να δείξει και τον άλλο της σε αυτό. Μία από τις συνήθεις έτσι πίκρες αλλά και δραστηριότητες στην Ευρωβουλή δικές μας ή ορισμένων ανθρώπων είναι να δείξουμε ότι η Ελλάδα δεν είναι μόνο αυτή που έχει χρέη, όλοι έχουν χρέη, δεν είναι μόνο αυτή που είναι ασυνεπής και άλλοι είναι ασυνεπείς, είναι και η Ελλάδα η σπουδαία, αυτή που εγώ τις παλιές καλές εποχές έλεγα παράλληλη Ελλάδα, με τέχνη υψηλή, με διανόηση υψηλή, με πανεπιστήμια πολύ καλά παρά τα χάλια τους. Αυτό να αποκτήσουμε λίγο περηφάνεια. Πρέπει να σας πω ότι λίγο το πετυχαίνουμε αυτό. Να δείξουμε ότι υπάρχει και μια Ελλάδα που σέβεται τον εαυτό τους και πρέπει να τη σεβαστεί και η Ευρώπη. Λοιπόν, ο Ευρωβουλευτής Γιώργος Γραμματικάκης, ο οποίος όμως έχει την ιδιότητα του πανεπιστημιακού, θέλω να μου κάνει ένα σχόλιο για το γεγονός ότι αυτές τις μέρες στην Ελλάδα έχει ανοίξει η συζήτηση για το νομοσχέδιο για την έρευνα. Θέλω να μου πείτε, κύριε Γραμματικάκη, τι σόι και τι θέση έχετε εσείς, τι σόι νομοσχέδιο για την έρευνα είναι αυτό που πρώτον δεν έχει καμία αναφορά στη χάρτα του ερευνητή, που είναι οδηγός, πιλότος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και μάλιστα καθ' υπεβολή είναι ουσιαστικά του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου σε πρώτερες διαδικασίες. 12 ελληνικά κέντρα τον ακολουθούν. Δεν τον λαμβάνει υπόψη. Αυτό σημαίνει ουσιαστικά, σας λέω πολύ γρήγορα, ότι η πνευματική ιδιοκτησία δεν κατοχυρώνεται, ανήκει γενικώς στο ερευνητικό κέντρο και στην απόλυτη εξουσία διοικητών και διευθυντών, οι οποίοι δεν κρίνονται παρά μια φορά τα 5 χρόνια. Αυτό λέει το νομοσχέδιο. Όταν ξέρετε πολύ καλά τι γίνεται με τα πνευματικά δικαιώματα και στο τελευταίο καφενείο με την ΑΕΠΗ. Λοιπόν, εδώ τι κάνουν δηλαδή, θα έχει ερευνητές μέσα σε γαλέρες. Πρέπει να σας πω ότι αυτό το νομοσχέδιο έχει και ορισμένα, όπως όλα τα νομοσχέδια έχουν καλά σημεία. Το σύνολό του όμως, όπως δυστυχώς τα ελληνικά νομοσχέδια, είναι επιπόλαιο, απερίσκεπτο, το επαναλαμβάνω, και ενώ ισχυρίζεται ότι θέλει να ενισχύσει την έρευνα, στο τέλος θα κάνει το τελείως αντίθετο. Και δεν καταλαβαίνω γιατί τι μας μάρανε αυτή τη στιγμή να λύσουμε και το πρόβλημα της έρευνας, που είναι πάρα πολύ σοβαρό. Ίσα ίσα αγνοεί η Ελλάδα ένα κείμενο που προκλήθηκε από την Κρήτη, παρακαλώ, και όπου περίπου 20 πολύ σπουδαίοι επιστήμονες, βραβεία Νόμπελ και ούτω καθεξής και άλλοι 30 εξίσου διάσημοι υπέγραψαν ένα κείμενο πριν από καιρό για την Ελλάδα, παρακαλώ. Αυτές είναι εθνικές προσπάθειες, όπου έλεγαν τη σημασία της έρευνας και των πανεπιστημίων για την οικονομική πρόοδο της Ελλάδος. Το άκουσε κανένας αυτό? Το είδε στα πρωινάδικα? Το πήρε ο κύριος Σαμαράς και ο κύριος Τσίπρας να το κάνουν μανιφέστο? Όχι, δυστυχώς. Είναι ένα από τα βαρύτερα κείμενα, τα πιο ουσιαστικά που εγώ έχω κατά κάποιο τρόπο διαβάσει. Άρα κάτι δεν σας πάει καλά. Είναι δυνατόν η χάρτα του ερευνητή της Ευρωπαϊκής Ένωσης να μην είναι μέσα στο νομοσχέδιο? Ίσως δεν το ξέρουν, δεν ξέρω τι γίνεται. Ξέρετε, πολλές φορές προσπαθείς να επικοινωνήσεις με τις λεγόμενες ελληνικές αρχές και βρίσκονται κάπου αλλού, δηλαδή σε ένα εξωγήινο σύμπαν. Πείτε μου, κύριε Πρίτανη, όμως, επειδή. Και λέω, κύριε Πρίτανη, είδατε. Ναι, μ' αρέσει αυτό. Ναι. Δεν το είπα τυχαία. Μετά το άλοθη, μου λέτε κύριε Πρίτανη, λέει, περιμένετε να παραιτηθώ. Όχι. Εννοώ με τη διάσταση που έχετε και ως ακαδημαϊκός άντρας. Η μισή μου ζωή θα έλεγα και παραπάνω. Εδώ υπάρχει ένα θέμα. Η γείτονα χώρα που μας προκαλεί φτάνει σε μαχητικά πέμπτης γενιάς. Ναι. Εμείς στην έρευνα έχουμε ατομικές επιδόσεις από τις καλύτερες. Έχουμε από τις καλύτερες ατομικές εργασίες, αλλά ένα συνδυασμό της έρευνας, γι' αυτό λέω αν το νομοσχέδιο αυτό απαντάει στην πραγματικότητα, με τις ανάγκες της χώρας, δηλαδή καινοτομία και έρευνα αποδίδεται στις ανάγκες της χώρας παραγωγικά, να ο συνεκτικός κρίκος που λέγατε κι εσείς, βιομηχανίες, και αυτό να σου φέρουν και υπεραξία, δεν βλέπω. Δεν το κάνει, όχι, δεν το κάνει και είναι ένα από τα ζητούμενα. Και να πω και κάτι καλό για το ποτάμι, γιατί δεν θέλω να υπερασπίζομαι μόνο, έτσι, θα έλεγα γενικά την έννοια. Το ποτάμι για πρώτη φορά έδωσε έμφαση σε αυτή την έννοια της καινοτομίας, που θέλω να πω κυριαρχεί στην Ευρώπη. Δηλαδή νέοι άνθρωποι να τους ανοιχτούν τα πεδία να δημιουργήσουν. Αυτό είναι σε μεγάλο βαθμό
προϊόν των καλών ερευνητικών υποδομών. Όπως είναι το ΙΤΕ για παράδειγμα στην Κρήτη, αλλά και άλλα ερευνητικά ιδρύματα στην Ελλάδα. Δεν θέλω να μιλάω μόνο για την Κρήτη, είμαι πανελληνίος πια βουλευτής. Σημασία λοιπόν έχει να ακούσουν καμιά φορά οι κυβερνώντες και τα καλά πράγματα που γίνονται στην Ελλάδα, αντί να προσπαθούν συνεχώς να τα δυσκολεύουν. Δηλαδή, ξέρετε, ο καλός ερευνητής, το καλό πανεπιστήμιο, το καλό ίδρυμα, να το πω έτσι, ξέρετε τι φοβάται ως επιτοπλίστων? Το κράτος, την ανάμειξη του κράτους, ότι δεν θα το αφήσει, θα του κόψει τα φτερά. Αυτό γίνεται συνέχεια. Τα πανεπιστήμια θα ήταν πολύ καλύτερα αν είχαν μεγαλύτερη πραγματική αυτοτέλεια. Το ίδιο και τα ερευνητικά κέντρα. Αλλά να έχουν όμως και αξιολόγηση, να μην έχουν άβατα. Μα το λέμε χρόνια να μην τώρα. Έχουν θέσφατα, το λέμε χρόνια. Να μην έχουν τον αποέδρας μάγκα κάθε και όλοι οι άλλο, υπόλοιποι μες στη γαλέρα. Κάθε άλλο. Αλλά ποιος σαμπόταρε την αξιολόγηση σε μεγάλο βαθμό? Αυτοί που φοράνε το πηλίκιο του προοδευτικού πολλές φορές. Εγώ δεν ξέρω τι προοδευτικότερο μπορεί να υπάρχει από μια τίμια αξιολόγηση. Όλων των επίπεδων. Φυσικά όλων, και ανοιχτή και διαφανής. Μόνο θετικά μπορεί να είναι όλα αυτά. Τώρα πώς το μπλέξαμε πάλι αυτό με τα διάφορα των δημοσίων υπαλλήλων? Δηλαδή θέλω να θυμηθώ ένα παλιό μου θείο που ήταν όμως σοφός. Παλιό γιατί χάθηκε δυστυχώς, τον πήρε το υπερπέραν που λένε, ο οποίος έλεγε πάντα η Ελλάδα υπάρχει στον κόσμο για να ευτελίζει τις έννοιες. Και αυτό τότε το έπαιρνα στα αστεία, τώρα ξέρω πόσο σοβαρό είναι. Καταφέραμε να ευτελίσουμε ιερές λέξεις, όπως δημοκρατία καμιά φορά, μην το λέμε, πολλές φορές. Μάλιστα την εποχή, εδώ θέλω να γελάσετε, την εποχή της δικτατορίας, επειδή ήξερα ότι ήταν αριστερών αποκλήσεων, τον πήρα από το Λονδίνο που ήμουν τηλέφωνο με αγωνία και του λέω Μπάρμπα Ανδρέας είναι το όνομά του, Καζακίδης, θα σας τα πω όλα. Έχεις κανένα πρόβλημα, σε πιάσανε, μη φοβάσαι καθόλου, μου λέει. Η Ελλάδα θα καταφέρει όπως το χριστιανισμό, όπως τη δημοκρατία, όπως το σοσιαλισμό να ξεφτελίσει και την έννοια της δικτατορίας. Και βέβαια με τους εκπροσώπους της δικτατορίας, τον κύριο Πατακό και τον κύριο τάδε, ξεφτελίστηκε. Υπέφερε όμως πάλι ο ελληνικός λαός. Σας είπα και ένα χαριτωμένο περιστατικό. Πολλά χαριτωμένα έχετε πει, αλλά έχετε πει και μεγάλες κουβέντες απόψε, πολιτικές. Να πω ακόμη κάτι που ενδεχομένως να είναι δύσκολο, αλλά πια ως πολιτικός και ως ευρωβουλευτής οφείλετε να απαντήσετε. Και ως πρίτανης, προσθέσατε για ένα τίτλο. Το συγγραφέα δεν βλέπω ακόμα. Η Ιερά Σύνοδος της Εκκλησίας της Ελλάδος απεφάνθη σήμερα ότι όποιος επιλέξει την καύση δεν δικαιούται ταφής και λοιπού λειτουργικού της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Να, το είπε ο Μπάρμπας μου Ανδρέας. Υπάρχουν λοιπόν οι θεσμοί και αυτές οι αποφάσεις ευτελίζουν τη μεγάλη έννοια της Ορθοδοξίας. Είναι πολύ μεγάλη έννοια. Η καύση νεκρών είναι έτοιμα, θα έλεγα όχι μόνο σε ευρωπαϊκές χώρες και πολύ στην Ελλάδα. Και θέλω να το πω με λύπη, γιατί κάθε απώλεια είναι πολύ μεγάλη. Την καύση νεκρών την προτίμησε και ο Κορνήλιος Καστοριάδης και πολλοί άλλοι. Δεν θέλω να αναφέρω τα ονόματα. Δεν ξέρω τι έπαθε πάλι η Ιερά Σύνοδος και ασχολείται με αυτό. Δεν ασχολείται λίγο με τις τουρκικές φρεγάδες που πλέουν στο Αιγαίο. Δεν ασχολείται λίγο περισσότερο με την απόγνωση του καθημερινού πολίτη, που τέλος πάντων βοηθάει εκεί η Εκκλησία. Βοηθάει και το παραδιαφημίζει. Ας βοηθάει χωρίς να το διαφημίζει. Ας αφήσει λίγο και την καύση νεκρών. Είχαμε τις περιπέτειες εκεί με τις ταυτότητες, τις θυμάστε αυτές. Έχουμε δόξα τω Θεώ ταυτότητες αυτή τη στιγμή. Η ελληνική, θα έλεγα, επίσημη θρησκεία είναι πάντα πίσω από τα μεγάλα διδάγματα της Ορθοδοξίας. Αυτό θέλω. Βέβαια με ορισμένους λαμπρότατες εξαιρέσεις, τις οποίες τις ξέρετε. Φτάνουμε στο τέλος. Δεν είπα ονόματα. Όχι, όχι. Αλλά είναι λαμπρές εξαιρέσεις ιερωμένων. Χρόνο για την αγαπημένη σας ασχολία, την παρατήρηση και τη συγγραφή δεν έχετε πια, είναι προφανές. Όχι. Θα γράψω ένα σατυρικό βιβλίο για την Ευρωβουλή. Έχω βρει τον τίτλο «Τι νομίζετε ότι δεν θα μπορούσε ποτέ να συμβεί στις Βρυξέλλες και όμως συμβαίνει».
Έχετε ένα περιστατικό που συμβαίνει, να μας το εκμυστηρευτείτε απόψε? Πάρα πολλά, γιατί ξέρετε, εκτός από την παρεξήγηση της Ευρώπης, έχουμε και το μύθο της Ευρώπης. Ότι όλα εκεί είναι τέλεια, είναι οργανωμένα, δεν είναι καθόλου έτσι. Και μικρές και μεγάλες απατεωνιές υπάρχουν και μια απίστευτη αδράνεια. Εδώ ο Έλληνας υπερισχύει, γιατί είναι ξύπνιος, βάζει το μυαλό του να... Εκεί αν έχεις κάποιο πρόβλημα, ο εργαζόμενος ή ο υπάλληλος αρνείται να βγει από ένα συγκεκριμένο πλαίσιο για να το λύσει. Είναι σε ένα πλαίσιο. Αρνείται να κάνει λίγο έτσι για να το λύσει πολύ γρήγορα. Και έτσι, για παράδειγμα, πολλές φορές στην Ευρωβουλή ταλαιπωρούμαστε επειδή το πλαίσιο είναι ανεπαρκές. Δεν φανταζόσουν ότι συμβαίνει αυτό. Για παράδειγμα, μπορεί να περιμένεις 3 μήνες. Στο δικό μου γραφείο η μοκέτα είναι φθαρμένη, ελεηνή, ντρέπομαι. Είναι 3 μήνες τώρα που περιμένω την τεχνική υπηρεσία να το διορθώσει. Και ο διπλανός μου το ίδιο και ο άλλος το ίδιο. Χιλιάδες τέτοια περιστατικά. Δεν είναι η Ευρώπη ένας τόπος θαυμάτων. Είναι απλώς ένας τόπος που ορισμένες κοινές ιδέες από την αρχαία ιστορία της Κρήτης βέβαια, εδώ είναι η λέξη Ευρώπη, προσπαθούν να συμπλέψουν. Αυτό έχει ένα μεγαλείο. Αλλά τα άλλα αυθονούνε. Και οι αποδείξεις που λέμε, ποιος δίνει αποδείξεις, που γίνεται τόση μεγάλη φασαρία στην Ελλάδα. Σπάνιο φαινόμενο είναι και εκεί. Μην κοροϊδευόμαστε. Για μένα είναι μεγάλη διδαχή αυτό. Και αρχίζω να γίνομαι πιο επικριτικός για τους Έλληνες, γιατί συνεχίζουν τον ίδιο τους. Αλλά καμιά φορά γελάω και λέω δεν είναι καλύτεροι και οι άλλοι. Πείτε μου κάτι, χρόνο προφανώς για πληροφοριακό υλικό στις εξελίξεις του σύμπαντος δεν έχετε? Έχετε? Ίσα ίσα έχω, και μάλιστα πρέπει να σας πω ότι είμαι περήφανος. Το λέω πολύ συχνά αυτό και πρέπει να μου το κόψετε. Γιατί 9 με 11 Δεκεμβρίου μία ομάδα ερασιτεχνών αστρονόμων και λαμπρών αστρονόμων από όλη την Ελλάδα και κυρίως από τη Βόρεια Ελλάδα, αργότερα θα περιλάβουμε και την Κρήτη, θα έρθουν επισήμως προσκαλεσμένοι του Ευρωκοινοβουλίου για 3 μέρες και θα γίνουν και συζητήσεις για τις νεότερες εξελίξεις της αστροφυσικής. Γιατί όλα συμπλέκονται, δεν μπορούμε να τα ξεχάσουμε, όλα πάνε μαζί. Και είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον σε μια Ευρωβουλή που τρέχει πάνω κάτω, ανεβαίνει, κατεβαίνει, όλοι κουβαλάνε χαρτιά. Αυτή είναι η εικόνα, δεν υπάρχει χρόνος, όλοι μετρούν το χρόνο, τρως άθλια. Τι μπορούσες να πεις ότι δεν θα έβλεπες ποτέ στην Ευρωβουλή? Θα έλεγες ότι το φαγητό είναι ικανοποιητικό, άθλιο είναι, δεν τρώγεται. Μπορείτε να το φανταστείτε ότι οι αφρόκρεμα της Ευρώπης, οι ευρωβουλευτές, καλύτερα να πάνε εδώ στο σουβλατζίδικο της γειτονιάς τους παρά να τρώνε εκεί. Λέω λοιπόν, κάτι πολύ ωραίο που γίνεται, θα γίνει στις 9 Δεκεμβρίου, επαναλαμβάνω, αστρονόμοι από τη Βόρεια Ελλάδα και 3-4 διαπρεπείς από την Ευρώπη θα συναντηθούν υπό την αιγίδα τη δική μας. Και πιστεύω θα είναι πολύ ωραίο. Κάτι μου λέει ότι ενδεχομένως εκεί κάπου δίπλα έχετε εντοπίσει μαύρη τρύπα να σας ρουφήξει όλους μαζί. Δεν αποκλείεται. Ως θεσμό εννοώ. Δεν αποκλείεται. Όπως και αστέρες νετρονίων υπάρχουν πάρα πολλοί. Αστέρες νετρονίων είναι αστέρες που έχουν λήξει πια την πορεία τους, δεν ακτινοβολούν. Βλέπεις πολλούς τέτοιους δυστυχώς στο ευρωπαϊκό πολιτικό πεδίο. Είχαν κάποτε λάμψει, δεν θέλω πάλι να πω ονόματα, αλλά σήμερα καλύτερα να έφευγαν παρά να διαψεύδουν τόσο πολύ τον εαυτό τους. Γιώργος Γραμματικάκης, θέλω να τον ευχαριστήσω θερμά για την παρουσία του απόψε στις αντιθέσεις. Επικοινωνήσαμε νομίζω. Κυρίως για αυτή την πρόταση βόμβα που δείχνει στο δημόσιο διάλογο. Προφανώς, αλλά είναι μια πρόταση που φεύγει έξω από τα ιωθώτα τη συζήτηση που γίνεται αυτή τη στιγμή. Εγώ θα ευχαριστηθώ πάρα πολύ αν κάποιος από τους, επαναλαμβάνω, πολλούς τηλεθεατές από όλη την Κρήτη αλλά και από όλη την Ελλάδα να μου έκανε επώνυμα, όχι μέσω blog, μία κριτική για αυτή την πρόταση. Πού πάσει κατά τη γνώμη του. Θα το θεωρούσα πάρα πολύ χρήσιμο για μένα να μου κάνει όμως κριτική τεκμηριωμένη και με επιχειρήματα. Όχι τις γνωστές κραυγές, δεν συμμαχεί ο ΣΥΡΙΖΑ, δεν συμμαχεί, όλοι είστε προδότες. Είναι πράγματι, εγώ περιμένω αυτή την πρόταση να τη δω κάποια στιγμή ή τώρα ή αργότερα να υλοποιείται. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και εσάς φίλες και φίλοι. Καλό σας βράδυ.